Γεια χαραμαγκές. Καλησπέρα. Όχι, ο σεισμός έγινε. Τι έγινε. Τράκανε το πούλμα. Τράκανε το πούλμα. Άστε μην πούμε για πούλμα τώρα. Λοιπόν, μπορούμε να πανηγυρίσουμε τη νίκη μας. Ποιο? Απαγορεύεται το 2-0 με το... Όχι τώρα, μετά από σε 5 λεπτά. Έχει πει ο Κοντονής, θα πανηγυρίσουμε. Sorry, μπορούμε να το πανηγυρίσουμε. Με ό,τι γκολ βάζει ο Ολυμπιακός με 2-24 ώρα καθυστέρηση. Με χρονοκαθυστέρηση θα τα... Καλά, Άκη μου ήταν... Αυτό ήταν παράλογο τώρα, έτσι. Ποιο? Πολύ κοψό σε βρίσκω. Άλλοι να κάνουν. Πολύ κοψό σε βρίσκω. Δηλαδή, εχθές... Δηλαδή όλο αυτό που έχει γίνει. Από δύο κουβέντες και πες. Ναι, όχι τώρα από σένα δηλαδή, τώρα. εχθές Φωστήρας Άκη είχε κόσμο, Άκη. Κοψό σε βρίσκω. Παράλογο. Τι θες να πω, ρε Άκη, ότι... Όχι, να μην πεις. Να πω, τι θες να πω τώρα. Όχι. Δεν είμαστε εκπομπή λόγου. Ναι, γι' αυτό. Κυρίως. Λοιπόν, ΑΕΚ Φωστήρας είχε κόσμο. Αυτοί που μπήκανε μέσα, τι τους ξεφάνισε τώρα με τις ανίδεις. Όχι, ρε, διάβασα. για να καταλάβει ο κόσμος, Ναι. έχουν απαγορευτεί οι μετακινήσεις. Οι μόνοι τους. Άμα είναι να τους πηγαίνει η αστυνομία, δεν απαγορεύεται. Αυτές οι μετακινήσεις επιτρέπονται. Δηλαδή, εμείς που πάμε μόνοι μας παντού, ούτε προαστιακούς, ούτε τίποτα, αφορά παρτίδα, από εκεί θα έρθουμε, τα άλλα δρομολόγια, όλα ξέρετε, πιο συνεπείς είμαστε εμείς. Πιο συνεπείς που μετακινούνται, δεν μας αφήνουν να μετακινηθούμε. Μετακινούνται οι άλλοι. Που δεν πάνε πουθενά. Τέλος πάντων. Αλλά βάζουμε και αστυνομία να τους πηγαίνει. Μια που έχουμε απαγορεύσει. Ήτανε παρανοϊκή απόφαση αυτή. Να παίξει ο Ολυμπιακός εχθές χωρίς κόσμο με την Ξάνθη. Είναι παρανοϊκή απόφαση όλη γενικότερα. Δηλαδή αυτά τα πράγματα γίνονται αρχές της χρονιάς. Όποιος θέλει να εφαρμόσει οποιαδήποτε μέτρα δείχνει. Στη Λεωφόρο άλλοι κάνουν επεισόδια, ο Ολυμπιακός τιμωρήθηκε να μην παίξει με κόσμο. Πάνω στο ΆΚΑ, Τίποτα, όχι. τόσο πολύ τους έτσι. Όποιοι κάνουν τα επεισόδια δικαιώνονται. Δικαιώνονται. Εδώ πήγανε... Δώσανε του κόσμου τα λεφτά οι Παναθηναϊκοί στο Μπραστιακό. Τι έγινε, Κυριακή? Πήρανε το τρένο. Ποιο τρένο? Το τρένο, σαν μουλοχτά. Ναι. Θα τα πω εγώ που... αυτά που ξέρω. Θέλετε να τα μάθετε? Αυτό ρε, τη σβήσει το τρένο που λέει και έγραψα το σ' αγαπώ στο τζάμι και τέτοια που... Μαρινέλα το λέει αυτό. Τι, ότι μαζεχέρες. Ποια Μαρινέλα? Δεν θα μαλώσουμε για αυτό τώρα. Ποια Μαρινέλα? Δεν υπήρχαν τα τρένα όταν τραγούδα και η Μαρινέλα. Σοβαρά. Ναι, δεν υπήρχε ο Μουτζούρης. Ποιος? Ο Μουτζούρης. Ένα έχει βγει τραγούδι και για τον Οδοντετό. Έχει βγει. Ναι. Ο Τζίμις, ο Μανούσης. Έλα, πάμε στα Καλάβρητα. Ναι, Παπαγιαννόπουλος. Ποιος Παπαγιαννόπουλος, ο Μανούσης? Δηλαδή, άμα δεν είναι ο καλλιτέχνης προς από 70 χρονών, 80, δεν τον βρίσκεις. Λοιπόν, για πες τι έγινε εκεί. 8.30 ώρα. Ναι. Καταρχήν ήθελα να πούμε για τον αγώνα του Ολυμπιακού με την Ξάνθη. Θα πάμε. Λοιπόν, έπαιζε 8.30 ώρα ο Εθνικός με τον Παναθηναϊκό. Πολύχρονος, Νικόλα μου, πολύχρονος. Να τα χιλιάσεις, όχι, αδερφός μου. Βέβαια, καλή μόνο. Γενέθλια. Και παίζανε πόλο στον Πειραιά, στο Παπαστράτιο. Πρόλαβα. Ναι. 8.30 ώρα άρχισε ο αγώνας, 8 και 20 σκάσανε στα Μουλοχτά. Ό,τι ώρα πήγε το τρένο. Ναι, δίπλα ακριβώς, 100 μέτρα, 150 μέτρα. Πειραιάς, πολιτισμός, όλα, τρένα, Ελλάς, πολιτισμός, Τάκη μου, Πειραιάς, πολιτισμός, όλα, τρένα, μετρό, αεροπλάνα. Ναι, υπήρχε και ησυχία, ήταν και Κυριακή, και δεν υπήρχε κόσμος την ώρα εκείνη. Ξέρουν αυτοί πάντα. Έτσι, μπήκατε 8.30 ώρα στο μέσα, κάνατε κάτι μάγκες εκεί στους εθνικούς κακομοίριδες. Τέλος πάντων, μπήκατε 150 άτομα όπως είχατε πάει. Τελειώνει ο αγώνας. Μακάρε. Χάσατε 9-8. Τελείωσε. Χάσανε τα Βαζίλια. Ναι, από τον εθνικό. Χάσανε το εθνικό. Και βούρτσα και να σου πω την ταλαιπωρία. Για να δούμε. Τέλος πάντων, λίγη ο αγώνας. Πώς θα φύγετε? Τι, ήδη είχε μάθει ο Πειραιάς. Γιατί δεν φεύγανε όπως ήρθανε? Να σου πω, Άκη. Ήδη είχε μάθει ο Πειραιάς ότι κάποιοι θρασίδηλοι χωρίς μηχανάκια δεν έχετε να κατέβετε. Μπενζίνη δεν βάζετε. Δεν έχω. Στα Μουλοχτά. Όπου πάει το τρένο. Μπήκατε μέσα, τελειώνει ο αγώνας, χάσατε, πάνω να φύγετε. Όχι, μπήκανε. Μόνο το τρομοκρατήσανε κάτι παιδάκια του εθνικού, κάτι τέτοια, κάτι καραγκιουζιλίκα κάνανε, σκοτώσανε τον πεθαμένο. Παρεμπιπτόντως να πούμε ότι ο εθνικός δεν έχει καμία σχέση σε αυτό. Έτσι. Ευνηδιαστικά, όχι γιατί κάποιοι γράφανε και τέτοια. Εδώ να τα λέμε όλα. Λοιπόν, τέλος πάντων, πάνε να φύγετε. Τελειώνει ο αγώνας σε 9 η ώρα. Πώς θα φύγετε?
έμαθα. Το ταξιμπί. Και έχω και ονόματα. Τάκι. Έλα. Δεν μπαίνανε ταξί. Κάτσε να σου πω τι έγινε. Το πρώτο που έγινε ήταν ελάτε να μας πάρετε. Ναι. Στους δικούς τους. Ναι. Πώς θα φύγουμε από εδώ. Έλα. Ποιους τους δικούς τους συγγενείς τους. Ναι ρε παιδί, τον ξάδερφο, τον φίλο. Γιατί τόσο βλάκες είναι για να τους πάρουνε. Τελικά συνεννοηθήκατε εκεί με την αστυνομία, ξυλωθήκατε, κάνατε ρεφενέ. Πάρατε από 2 ευρώ καθένας 3, ο άλλος 4. Τι και τι. Και παραγγείλανε. Τι παραγγείλανε. Όχι πίτσες. Όχι πίτσες. Τι. 2 πούλμαν. Πούλμαν. Τέτοια πούλμαν. Ναι, τέτοια πούλμαν. Δεν τέτοια πούλμαν. Όχι, τα πιο μεγάλα αυτά. Ναι. Έλα. Ήρθανε 2 πούλμαν. Τι πούλμαν ήταν αυτά. 50. Ναι. Είναι 50 άτομα το κάθε. Και πώς, αφού ήταν 200 λέει. Όχι, 200 δεν ήταν. 200 ήταν στο μυαλό του. 120-130. Ναι. Πώς χώρεσαν σε 2 πούλμαν. Αυτός και μπήκανε και στις μπαγκατζιέρες εδώ πίσω. Έχουνε κάτι Κούρδους, κάτι λαθρομετανάστες, κάτι έτσι, κάτι τέτοιους. Μπορεί να χωρέσανε. Ξυλωθήκατε. Φτάσανε τα πούλμαν. Ναι. Ολόκληρο σχέδιο μετά η αστυνομία προς τιμή της. Άντε ρε. Να σας φυγαδεύσει. Κάτσε, τα και μια παρανοτελεία. Εμείς σε παρόμοια περίπτωση που είχαμε πάει στο Μαρούσι, η αστυνομία, δηλαδή προς ατιμία της, έγινε τότε. Για που λες προς τιμή της. Τότε δεν υπήρχε σχέδιο να πω εγώ τότε. Δεν από προς ατιμία της, θα πω δεν έκανε καλό σχέδιο. Όχι, να συγκρίνουμε καταστάσεις. Πήγαν δηλαδή οι οπαδοί του Ολυμπιακού στο Μαρούσι. Με απαγόρευση. Άλλο που είχαν εισιτήρια. Έτσι. Ναι. Υπήρχε απαγόρευση. Να τα λέμε όλα, κακά τα ψέματα. Και τους πήραν από εκεί και τους πήγαν στη Γαδά. Να παραλληλήσουμε τα γεγονότα. Ναι. Πάλι απαγόρευση, έτσι. Ναι. Μπήκαν με κάτι ξυλάρες αυτοί μέσα χωρίς εισιτήρια, χωρίς τίποτα. Σκοτώσαν τον πεθαμένο εκεί τους εθνικούς. Σπάσανε τα αποδυτήρια. Ναι, αύριο όλα, όχι, μετά θα τα πω και τις λεπτομέρειες. Μετά τα πω. Αφού πάμε χρονολογικά. Να πω τι πήρατε από τα αποδυτήρια. Θέλω να μάθει ο κόσμος τι πήρατε από τα αποδυτήρια. Ναι. Χρονολογικά. Ναι, ωραία. Λοιπόν, και η αστυνομία αντί από τη στιγμή που έχουν γίνει και καταστροφές, έτσι, δεν έπρεπε να κρατηθούν αυτοί να πληρωθούν οι καταστροφές. Μπορεί να τα πληρώσει η διοίκηση του Παναθηναϊκού, δεν ξέρω. Τι να πληρώσει η διοίκηση του Παναθηναϊκού. Τις καταστροφές των οπαδών τους. Ποια. Τι πήρανε αυτά. Ξέρεις τι πήρανε. Τι πήρανε. Όλα τα σκουφάκια των κοριτσιών του Πόλο. Ναι. Και τα σουτιέν. Άντε, τους ηθόδεσμούς. Ναι. Ό,τι τους έλειπε. Στον κάθε γυναικομαστία. Μπράβο. Γιατί υπάρχουν και άλλοι τρόποι. Μπορεί να δείτε και με μια μεμβράνη. Ξαναπάμε από την αρχή, Άκη. 9 η ώρα τελειώνει ο αγώνας, παραγγέλνετε τα πούλμαν. Σκάνε τα πούλμαν. Εσύ ο σταθμάρχης, λέει και αυτά. Έλα, τι γραφεύει το πουλμανάκι. Κάνει το σχέδιο η αστυνομία. Τι σχέδιο, θέλουν και σχέδιο. Πώς θα τους φυγαδέψει, από πού θα τους πάρει. Γιατί ρε, οι μαγκές οι Παναθηναϊκοί δεν παίρνουν χαμπάρι, βγουν έξω. Μόνοι τους. Αφού ήρθαν τα πούλμαν, πρέπει η αστυνομία να βγάλει το δρομολόγιο. Πώς θα πάει. Καταλάβες, πρέπει να βάλει κάτω το χαρτί. Από εδώ θα πάμε, από εκεί. Κατάλαβες. Συγκρυολευθεία και μετά αριστερά. Να φύγετε μόνοι σας, δεν φεύγατε. Ναι. Γιατί δεν φεύγανε. Αφού είναι πολύ μάγκες. Δεν είχαν μεταφορικό μέσο. Κάτσε ρε. Και δεν είχαν τα μηχανάκια. Τα παιδάκια εκεί του εθνικού πώς κάνανε τους μάγκες. Δηλαδή... Έτσι, αυτό είναι εύκολο. Γιατί τα άλλα δηλαδή πειράσαν. Το άλλο είναι το δύσκολο. Εδώ είχαν έρθει 6.000 παλιά στο Καραϊσκάκι. 4.000 δεν λέω 6. Ναι. Και δεν έκανε. Ήταν η ώρα περασμένη και ο ηλεκτρικός δεν είχε άλλο τρένο για να τους πάει στη Βικτόρια, στην Ομόνια, ξέρω που τους πήγαινε. Και τότε που λέγανε... Βγαίνουν από τα μικρόφωνα και, στο τέλος του αγώνα και λένε δεν υπάρχει τρένο και κάνουν που μας αφήσατε 4.000 μόνους μας. Το θυμάσαι, Άκη. Το δηλώσανε και την άλλη μέρα. Λέει, ναι, λέει του ΕΑΣ, 4.000. Του ΙΣΑΠ που μας αφήσανε 4.000 μόνοι μας. Ναι, τους βάζουν και 4.000 εμείς πάμε και παίρνουμε... Γιατί 4.000, όλοι 4.000. Άστο, Άκη. Λοιπόν. Τι μόνοι σας. Και κάνει το σχέδιο η αστυνομία, τον Πούλμαν, πώς θα φύγουνε. Τέτοιο ρεζίλι οπαδών και η ντροπή των οπαδών δεν υπάρχει. Σας βάζουν μες στα Πούλμαν, σας κατεβάζουν στο λιμάνι, στον Άγιο Διονύσιο από εκεί, περιφερειακό, και σας πάνε από το σκιστό. Εκεί, καβάλα. Το σκιστό που της ταιριάζει. Ναι, το σκιστό. Ναι. Εκεί, από εκεί, στην καβάλα. Από εκεί να πηγαίνετε πάντα, από το σκιστό. Στην καβάλα. Αυτό είναι ντροπή σας. Πολύ μαγκιά. Είναι ντροπή των οπαδών. Είστε ντροπή των οπαδών. Είστε ρεζίλ. Και γράψατε σε ένα site πρασίνους ο Πειραιάς. Πού πρασίνους ο Πειραιάς. Πρασίνικο. Όλοι χαβατζωμένοι ήσασταν. Μέσα στο κολυβητήριο. Ρε πήγες κατήλα σύννεφο, σου λέω. Τι να πρασίνεις. Και μετά οι μαγκιές σας
Να μην δεχτείτε ρε, τίποτα, φεύγουμε. 10 λεπτά πριν τελειώσει ο αγώνας, 5, 3, 2. Τι να μην να δεχτούν. φύγετε. Εδώ κάνανε ρε φενέ, τι να μην δεχτούνε ρε. Να πούνε. Παίρνανε τηλέφωνο, έλα ρε μάνα, λέει Ναι, τι, σιγά μην έρθουν. Ναι, να πούμε ότι οι μανάδες σας ανησυχήσαν και πέραν στην αστυνομία τηλέφωνο και τι κρατάτε τα παιδιά μας. Γιατί αυτό δεν το είπα το πιο σημαντικό. Δεν φύγατε 9 που τελείωσε ο αγώνας. Φύγατε 12.30 μία παρά. Διπλή ταρήφα το πούλμαν. 3 ώρες μέσα σε ένα κλειστό του κολυμπητήριο. Μέσα στην υγρασία. Δεν υπάρχει αυτό που κάνετε. Τέτοια ξεφτύλα δεν υπάρχει. Όχι ρε, πρασίνησε. Πρασίνησε. Ναι. Ναι. Εσείς να δείτε πως η καθηγήτρια το φόβο σας. Και Πολύ μάγκια, μπράβο. η αστυνομία σας πήρε τρομερή δύναμη. Η αστυνομία, πάρα πολύ αστυνομία, μηχανές, Δίας, τους άλλους, τους Δέλτα, πώς τους λένε. Ρε τι ξύλο φάγανε τα σουτιέν, πολύ ξύλο φάγανε τα σουτιέν. Πω σου λέω, δίνανε το Και νερό. πήγατε στο σπίτι σας 1 η ώρα και 1.30 ταλαιπωρημένοι, άφρακοι. Εν τω μεταξύ Δεν ξέρανε. πληρώσατε και στο γήπεδο που πήγατε. Ήταν και οι άλλοι Ολυμπιακοί εκεί στο σπίτι, ξέρανε ότι σας κρατάνε μέσα, δεν είχαν κανένα φόβο. Το είχαν κάνει. Αλωνίζανε στο κάθε σπιτάκι όταν λείπατε εσείς. Στη σιγουράτζα. Και αυτό, Άκη μου, το περάσανε φίλοι μου Ολυμπιακοί, το περάσανε για μαγιά. Ωραία μαγιά. Μπράβο. Καβατζωμένοι με το ηλεκτρικό 200 μέτρα από το κολυμπητήριο. 8.30 άρχιζε ο αγώνας, 8 και 20 σκάσανε. Μπήκανε μέσα, βαρέσανε εκεί πέρα, πέρασαν την πόρτα εκεί, πώς περάσαν, ούτε ειστήρια και αυτά περιττώ να σας πω. Μπήκανε μέσα, χάσαν τον αγώνα. Μετά η αστυνομία τους λέει πώς θα φύγετε. Τι ζήλο και η αστυνομία, πώς θα φύγουν τα παιδιά μας. Ναι, κοίτα, όχι, καλά έκανε Άκη. Τι καλά έκανε. Εντάξει, Αφού είχαν κάνει ζημιές το τάκι, να πάνε κρατούμενοι. Ναι, Ζημιές άλλο, έχουν πώς θα κάνει. φύγουν, εντάξει, θα τους προστατεύσουν, πάντα έχουν. Ρε να αυτό. μην τους προστατεύει μόνο. Καλά κάνει το κράτος και τους προστατεύει. Ρε να προστατεύει όλο τον κόσμο. Το κράτος. Βέβαια, Όλο τον κόσμο. Πού τους αφήσει να πάνε μόνοι τους, πού θα πάνε. Αφού είναι παλικάρια, ρε. Δεν μαλώσαν Σφάκης. με κάτι σουτιέν, δεν μαλώσαν εκεί πέρα. Πήραν και τα σουτιέν για το. Δεν ξέρω πότε τα φοράτε. Εντάξει, μετά. Μάλλον το βράδυ τα φοράτε όταν βγαίνετε. Έλα, μαζελάκια, γόντεμπρα. Θύρα 13 όλοι, Πάει το τόπλες φέτος το καλοκαίρι, πάει το τόπλες. Θα είστε καβατζωμένοι. Θα είστε, πώς το λέμε, καλυμμένοι. Λοιπόν, και τους πάνε Άκη από τη κάτω στον Άγιο Διονύση, εκεί σκιστό Καβάλας, εκεί τους αφήνουν κάπου στην πλατεία Καραϊσκάκη στην Αθήνα. Λίγους από εδώ, λίγους από εκεί. Και τελείωσε αυτή η ταλαιπωρία. Η μετακίνηση. Ναι. Ωραία. Πόσο σας πήγε το πούλμαν, Άκη, πόσο να έχει το πούλμαν. Ήταν διπλή ταρήφα, ρε. Καταρχήν να πούμε ότι ο αγώνας ήταν. Πόσο είχαμε. Τη μία μέρα ξεκίνησε και πήγανε την πόσο άλλη. είχαμε. Πόσο είχαμε, Κυριακή. Πόσο τη μήνα 15. Όσο και να είχαμε. 15 πήγατε μέσα στο κολυμπητήριο 15 Μαρτίου και φύγατε 16 Μαρτίου. Τηλεμαραθώνιος ήταν. Πού διάλογο πήγατε. Ρε, τι, για πόλο πήγατε ή για τηλεμαραθώνιο. Τι πήγατε να κάνετε. Τι είχε, τίποτα εκείνη. Ρεζίλιδες. Καταρχήν, το ρεζίλι ξεκινάει που μαζευτήκατε για να πάτε στο Παπαστράτιο με το Εθνικό. Πώς θα πάτε. Έπρεπε να είπε ο ένας, πάμε με το τρένο. Έπρεπε να του πει ο άλλος, τι τρένο ρε, μηχανάκια. Ναι, πόδια. Τα αυτοκίνητά μας, τα είμαστε. μηχανάκια μας. Εμείς είμαστε οι κουκουλοφόροι. Καταλάβατε. Δεν παίρνουμε χαμπάρι. Ρεζίλι των οπαδών. Καλά, σας ξέρω τι στράκια είστε. Εντάξει, πάμε σε άλλο θέμα. Τελείωσαμε αυτούς. Τελείωσε. Τι πολύ ασχοληθήκαμε. Απλά παραθέσαμε, χάλασε και το στυλό. Τι ανακτήσεις. Ένα στυλό μας είχε μείνει. Εντάξει, θα πούμε στην παραγωγή. Ένα στυλό μας. Στην παραγωγή ένα στυλό. Για παραγωγή και κατανάλωση. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε, Τάκη μου. ήθελα να πω τώρα εγώ για τον Ολυμπιακό, για το Καραϊσκάκη. Τι πάμε στο Καραϊσκάκη. Με πείραξε, δεν πήγα στο γήπεδο, άστορια. Και κακός και παράνομα και πολλοί Ολυμπιακοί με πιάνουν στον δρόμο και σήμερα και χτες. Έχουν πάρει διαρκές ρε, και 800 ευρώ, 600, 400. Ρε κάτσε, θα πάθει άλλος. Ποιος? Ο Κοντονής. Είναι, εντάξει τώρα. Τι είναι, πολύ ήπιος σε βλέπω. Αλλά μου άρεσε η Καλονία αυτό που έκανε. Τι έκανε. Μπήκανε μέσα τα παιδιά εκεί, οι οπαδοί της Καλονής. Ναι, τι θα κάνουν. Όχι, θα του ρίξει μια κατηγορία ο Κοντονής επειδή θέλει να υποστηρίξει τον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ και τον ΠΑΟΚ. Δηλαδή όσους κάνουν επεισόδια. Δεν ξέρει ο άνθρωπος, μου φαίνεται από αυτό. Όχι, δεν ξέρει. Αφού έχει συμβούλους. Τι δεν ξέρει. Έχει συμβούλους, Και πώς δεν ξέρει. Άμα δεν ξέρει, να πάρει συμβούλους από όλες τις ομάδες. Όχι να πάρει από τον Παναθηναϊκό και την ΑΕΚ συμβούλους. Και το άλλο που ο Παναθηναϊκός θέλει οι δύο αγωνιστικές αυτές να πιαστούν. Ναι. Έχει κάνει τη μία νομίζω.
Που ήμασταν όλοι τιμωρημένοι τέλος πάντων. Καμία δεν έχει κάνει. Καμία δεν έχει κάνει. Ναι. Αυτές θέλουν να πιάσουν ότι τις έχει κάνει. Ότι έλειξε η ποινή του. Έλατε να πιαστείτε. Από πού? Από τη Σικοταριά. Άτζι, μπράβο. Λοιπόν, και αυτό το κράτος του Ολυμπιακού κανόνισε το παράνομο αυτό που το αίτημα που Ναι, ζητάτε. από την Ακονία σε πρέπει να έρθουν τα πείγμα. Από την Πακαία. Από την Πακαία πρέπει να περάσει να σου εγώ. Καλά, την άλλη φορά εδώ που τα λέμε, Ναι. τους δίνω και ένα δίκιο εκεί. Τι? Κάποτε είχαν έρθει στα Καμίνια, Ναι. σε μια περιοχή του πέρα, δεν θυμάμαι αν τη λέω καλά τώρα. Μάλλον Καμίνια ήταν. Και άφησαν 17 μηχανάκια. Πολλές περιοχές σε παιδί. 17 μηχανάκια άφησαν. Έχουν λεφτά. Και λέγανε οι μανάδες, σου δώσε τα μηχανάκια Όχι, δεν τα- των παιδιών. τα- Και άμα το είδα, εγώ μπροστά ήμουνα. Γιατί εγώ που ήμουνα. Και εσύ. Αλλά δεν ήταν. Τα παιδιά δεν θέλανε άλλο μηχανάκι. Λέει θα πάρουμε αμάξι και ήρθαν και αφήσανε τα μηχανάκια. Δεν έγινε έτσι, τίποτα. Όχι, ρε. Λέει επειδή να τα αλλάξουμε ή να πάρουμε ένα αμάξι. Καταλάβατε. Γι' αυτό προνοήσατε και κατεβήκατε με το ηλεκτρικό. Ναι. Ηλεκτρικό, καλά το είπα. Πάρε τον ηλεκτρικό, έχω αγωνία. Μητσιάς. Μπράβο. Έλα ρε παίχταρα, το βρήκα. Λοιπόν, γκολάρα έβαλε ο Τσόρια πάνω στον Ολυμπιακό. Όχι, που όχι, να θέλω. πούμε για την ομάδα. Πώς 1-0. έπαιξε, πώς έπαιξε. Ας την Έβαλε κολλάρα. τον πρώτο γκολ Ας την μάλλον. κολλάρα, ρε. Πώς έπαιξε η ομάδα, έπαιξε καλά σε αυτό. Έβαλε γκολάρα, τι να το πω. Και μετά και ο Άντε από το Αφελάη. τέλος ξεκινάει. Τέλος πάντων, 2-0. Όταν είναι δηλαδή, δεν μπορώ να σε πετύχω πουθενά. 2-0 ο Ολυμπιακός κέρδισε. Στο δεύτερο ημίχρονο έπαιξε πάρα πολύ καλά η ομάδα. Και τώρα την Πέμπτη έχουμε με την Τρίπολη στο Καραϊσκάκι. Παιδιά, να τους πάρουμε το πρωτάθλημα γιατί βλέπετε τι πάνε να κάνουν. Πάνε να ξετιμωρηθούν. Πάνε να πάρουν τους βαθμούς πίσω. Ναι. Έτσι. Όχι πάνε, ρε, τι να πάρουν. Προσπαθούν. Όχι, μιλάει, είναι τα σπαθόλουρά τους. Άκουγα σε έναν στο Sport FM. Τι ζήλο είχες εσύ, ρε, δημοσιογράφε, με τον Κοντονί να το λαβαντάρεις εκεί στο Sport FM και να σου λέει, ξέρω ποιο, εσύ ο Αγτζής. Και να σου λέει, ναι ρε, άστο ρε. Ναι, για πες. Και να σου λέει ο φίλος του Ολυμπιακού εκεί πέρα στο Sport FM, ρε τι έχει γίνει με τον Κοντονί, όλος λέει, ναι, λέει, δεν ξέρει καλά ο Υπουργός. Ρε, τόσο ζήλο τώρα με τον Υπουργό, να βαντάρετε εσείς τον Υπουργό. Ξαφνικά τώρα τόσο ζήλο, λες και είναι δικό μας παιδί. Ρε, να του λέει ο άλλος, δεν γίνονται αυτά. Δηλαδή, εδώ είναι χουντική απόφαση σε δημοκρατική υποτίθεται κυβέρνηση. Ρε, ζήλο τώρα εκεί πέρα ο πολιτής, ο φίλος του Κανάρη. Ναι. Γιατί ήταν ο Κανάρης και ήταν και ένας άλλος της Επανάστασης, μια που θα σε πάω εγώ στο 21, τέρμα η κατοχή. Με μένα τέρμα η κατοχή. 21. Γαλλική Επανάσταση και... Όχι, έχω κατακτήσει με την... Τι, με τον... Στο Λεωνίδα. Θερμοπύλες. Και να λέει ο άλλος, ο φίλος του Κανάρη, του Μπουλοτιέρη, ναι. Ναι, Και- το γουστάω τον Καναϊμάκας, μεγάλος και Ολυμπιακός. Ναι, ρε, ο άλλος όμως που είναι στο ΣΟΕΡΕΦ είναι αεκτζής. Ναι. Και ένα ζήλο υπέρ του Υπουργού, αεκτζής και Υπουργός. Ναι. Πώς γίνεται τώρα δηλαδή με όλους τους υπουργούς να τους αβαντάρετε σωστά, λάθος, έτσι. Ναι, Τι και- γίνεται μετά πάλι ο Μπαλτάκος, τι γίνεται με τον Μπαλτάκο, ρε, εσύ. Εμφανίστηκε. Ναι, εμφανίστηκε, είναι μέσα στη δραστηριότητα. Α, επειδή βγήκατε Σε κυβέρνηση έξω οι άλλοι αριστερή. γι' αυτό. Εσείς τι έγινε, σε κυβέρνηση αριστερή πάλι ο Μπαλτάκος. Τι γίνεται. Πώς γίνεται, ρε μάγκες. Πάλι θα τον παγιδεύσουν, μου φαίνεται. Είναι τόσο. Τι. Πάλι θα τον παγιδεύσουν. Να δούμε ποιος θα παγιδεύσει ποιον. Όχι, Κατάλαβες τι. γιατί κάνουν ότι δεν τα ξέρουν. Δηλαδή, έλα να σου πω, αυτοί τους στείλουνε και νομίζουν ότι ψυχαλίζει. Τα ξέρουμε όλα. Τα ξέρουμε όλα. Μην νομίζετε ότι ο κόσμος του Ολυμπιακού κοιμάται. Σίγουρα δεν έχουμε τα μέσα. Την οργή του θα τη δείτε αλλού. Δεν είναι τα μέσα. Άμα ακούτε τα μέσα, είσαστε για μέσα και για έξω. Την οργή του, την αγανάκτηση και την οργή του κόσμου του Ολυμπιακού δεν την έχει δει, δεν έχει αποτυπωθεί πουθενά. Οι ρουφιάνοι σας γράφουν εκεί πέρα όλα καλά, όλα άκια, έτσι κι αλλιώς μια χαρά είναι. Και οι αγκτίδες πήγανε στον Ταύρο, με συνοδεία της αστυνομίας, όλοι με κόσμο, έτσι μόνο ο Ολυμπιακός έχει τιμωρηθεί. Μεγάλη. Και ποιος Ολυμπιακός που είναι το θύμα όλης αυτής της υπόθεσης. Ό,τι επεισόδια έχουν γίνει αυτά που λέτε και τέτοια, κύριε Κοντονή, ό,τι επεισόδια είναι εις βάρος του Ολυμπιακού. Έχουν γίνει για να μην πάρει αποτέλεσμα ο Ολυμπιακός στα ίσα μέσα στο γήπεδο. Και οικονομικό έπαθε ζημιά. Ναι, Οικονομική ζημιά. Στα ίσα μέσα στο γήπεδο για να μην πάρει αποτέλεσμα και με τρομοκρατίες και αυτά που κάνουν οι συνομιλητές σας με τους οπαδούς, τους μασκοφόρους που δεν τους ξέρετε μωρέ, που ήταν στο... Όλο στοιχείο ήταν στο Παπαστράτιο. Αυτοί που δεν ξέρατε ήταν στο Παπαστράτιο και τους πήγαινατε και βολτίτσα. Έτσι. Αυτοί που δεν ξέρετε, ναι, κύριε Κοντονή. Και όπως προχτές πάλι, κύριε Κοντονή, που δεν τα είδατε, που είδατε μια μαγική ατμόσφαιρα στο ΆΚΑ. Αυτοί οι σουλατσαδόροι που ήταν από την αρχή του αγώνα, οι ίδιοι οι σουλατσαδόροι,
έτσι, που δεν σας προξένησε κανένα ενδιαφέρον, τι είναι αυτοί που σου λατσάρουν μέσα, αυτοί πάλι πήγαν να την πέσουν στις παίκτες του Ολυμπιακού που τολμήσαν να πανηγυρίσουν, ό του θαύματος. Έτσι. Αυτοί είναι ρε, που μας κάνετε, δεν τους ξέρετε, έχετε ξεφτυλιστεί, να το ξέρετε ότι έχετε ξεφτυλιστεί. Ο κόσμος του Ολυμπιακού, από τον πρώτο μέχρι τον τελευταίο φύλαθρο, και μιλάμε για τα 6 εκατομμύρια της Ελλάδος, ξέρει ακριβώς το σκοπό σας, ξέρει το ρόλο σας, ξέρει ότι όλες τυχαίως οι απόψεις σας ταιριάζουν με το Αλαφούζου που θέλει να διαλύσει το ποδόσφαιρο για να μην φαίνεται η αδυναμία του Παναθηναϊκού με αυτό να είναι στο τιμόνι, πιο τιμόνι δηλαδή. Τέλος πάντων, με αυτό να διαχειριστεί, έτσι. Αυτά κάνετε. Τα ξέρει ο κόσμος του Ολυμπιακού. Τη βλέπει την ανισονομία. Θα έχουμε άλλα. Έχουμε πορεία μεγάλη. Και όχι με όλους, με σένα προσωπικά. Αλλά και οι άλλοι τώρα να κοφεύουν, όλοι εκεί στην κυβέρνηση να κοφεύουν και να σε χουντικές αποφάσεις, δημοκρατική κυβέρνηση, μετά μπλέκουνε και αυτοί. Μέχρι τώρα τα λούζεται ένας. Αν δεν μιλήσουν και οι άλλοι, γιατί έχουμε και βουλευτές στον Πειραιά, όλοι οι βουλευτές. Να του τραβήξουν τα αυτοί και να του πούνε έλα εδώ τι κάνεις. Πάνω απ' όλα η μη ισονομία δημιουργεί μεγαλύτερη βία. Έτσι, δεν έχει πετύχει τίποτα. Σκοτώνονται συνέχεια. Πάλι δική σου, αυτοί που προσπαθείς να βαντάρεις και να καλύψεις, αυτοί ο Ολυμπιακός δεν υπάρχει πουθενά σε αυτά που λέτε όλα, στα επεισόδια και αυτά. Ο Ολυμπιακός θα υπάρξει μια και καλή, ένα επεισόδιο θα γίνει και θα φουντάρετε τελείως όλοι. Λοιπόν. Όπως γίνεται πάντα. Δεν αναλωνόμαστε. Εννοείς εκλογές. Και πριν τις εκλογές και δεν άλλο. Λοιπόν, παίζουμε την Πέμπτη, μάγκες, μας έχει λείψει η ομάδα μας. Ένα αγώνα δεν πήγαμε να τον δούμε. Τέλος πάντων, την Πέμπτη παίζουμε στο Καραϊσκάκι με την Τρίπολη και την Κυριακή με την Κέρκυρα. Στο Καραϊσκάκι αυτό. Λοιπόν, αυτά είναι τα δύο κοντινά που έχουμε εδώ τώρα. Να πάμε, κάτσε να πάμε στα γεγονότα εδώ τη ιστορία. Πάμε και στη Σύρο, Ολυμπιακός. Ναι, πες εσύ. Να πω εγώ θέλεις. Πες τα αγωνιστικά, να πω εγώ τα άλλα. Να πω ότι ο ΠΑΟΚ εχθές, αυτό πρέπει να το πω και να το τονίσω, ότι με το κύπελο που πήρε εχθές έφτασε το Δημόκριτο και την Νίκαια. Η Νίκαια, ο Δημόκριτος και ο ΠΑΟΚ έχουν ένα κύπελο. Μπράβο. Ούτε ένα πρωτάθλημα. Πολλά συγχαρητήρια. Τίποτα. Ένα κύπελο. Πολλά συγχαρητήρια. 15 έχει ο Ολυμπιακός. Ναι. Κύπελα. 15 Ολυμπιακός, 6 ο Παναθηναϊκός και 6 ο Ηρακλής. Ωραία. Και ένα έχει η Νίκαια, ο Δημόκριτος και ο ΠΑΟΚ. Μπράβο. Που σήμερα πήγανε και τον εμφανίσανε στο γήπεδο που έπαιζε ΠΑΟΚ Ολυμπιακός 72... 60, όχι, 88-72. Νικήσαμε εμείς. Το παρουσιάσατε εκεί, το πανηγυρίσατε. Αύριο θα το πάτε στις Σικές και στη Χαλάστρα, στα δύο χωριά σας. Και Κουφάλια. Και στις Κουφάλες στο χωριό. Κουφάλια. Δεν ξέρω. Άσε με, αφού το λέω, του μπορείς να το επαναλάβεις. Αυτό είναι υποβολημίο. Δεν είναι υποβολημίο, όπως το λες. Παράτα με την καθαρεύουσα. Θα το πάτε από χωριό σε χωριό. Α, μπράβο. Λοιπόν, κάτσε να πούμε. Συγχαρητήρια. Όχι, θα ξαναπώ. Ναι. Να καταλάβει ο κόσμος. Ναι. Ότι ο ΠΑΟΚ έφτασε το Δημόκριτο. Άσε με, σε παρακαλώ. Το Δημόκριτο και την Νίκαια. Ναι. Και έχουν από ένα. Ο Ηρακλής έχει 6 κύπελα, ο Παναθηναϊκός 6 και ο Ολυμπιακός 15. Ο Ολυμπιακός όμως έχει 27 πρωταθλήματα. Έχει 2 Super Cup, έχει ένα League Cup, έχει ένα κυπελούχο και ένα UEFA. Α, μπράβο. UEFA λέγεται εκείνο το top cups, πώς λεγάταν, δεν θυμάμαι τώρα. Ναι, έτσι. Top Tip Cup. Έτσι. Δεν σας πάω τώρα στο πόλο και αυτά. Α, στο πόλο. Επειδή λέμε για τον ΠΑΟΚ, να πω ότι προχτές πόσα γκολ φάγατε ρε στη Θεσσαλονίκη από τον Ολυμπιακό. Κάτσε λίγο, ρετάκι μου. Στο πόλο. Ρετάκι μου, Πόσα φάγατε στο πόλο. Περίμενε λίγο, βρετάκι μου. Να μου πεις, να ρωτήσω ένα το παιχνίδι. Ωραία. Μένουμε στο γεγονός της κατάκτησης του κυπέλου. Έτσι. Ήταν μπροστά σας το φάσμα να πάρετε τον πρώτο τίτλο της ιστορίας σας, έτσι. Τίγκα η Σύρος από Παοκτζίδες. Τίγκα.
Χορτήκα και μια χοντρίδα. Τι ώρα. Ρε, πού ήσασταν, ρε Παοκτζίδε. Ρε, εσύ από το Αίγυο που μας έλεγες εδώ, όπου μας βρίσκετε, μας βαράτε. Τι έγινε, ρε μαγκές. Ούτε ένας. Μια χοντρή στείλατε. Τη χοντρή του θησαυρού στείλατε. Ένα χοντρό, μπράβο. Ναι, που έπεσε στις κάρτες. 200 κιλά. Μπράβο. Να τα πούμε, κάτσε ρε. Ναι, δεν μιλάς για οπαδούς. Τι οπαδό, αφού μιλάς για μπλάβους. Εγώ σου λέω. Οπαδός. Τι μπλάβο, ένας κουράδας. Τέλος πάντων. Το χοντρή τι είναι. Στείλατε τη χοντρή του θησαυρού, έτσι, με το Ζαχαρία. Τι έγινε στη Σύρο, δηλαδή, επειδή είναι νησί, εσείς οι μάγκες, οι Παοκτζίδες, σαν τους άλλους τους μάγκες του Παναναϊκού, τι έγινε, ρε μάγκες Παοκτζίδες, γιατί δεν πήγατε στην ομάδα σας και τρέχατε στα αεροδρόμια με τον Ισάκη. Πόσα άτομα πήγαμε με τα καημένα. Όσοι και να πήγανε, ρε, εσείς που είσαστε και μάγκες και δεν αφήνετε την ομάδα και είσαστε στο φάσμα ενός τίτλου. Δεν είχατε και τίποτα πολλούς τίτλους. Ο πρώτος, σε φταίκανατε. Ο παρθενικός σας. Ναι, ο παρθενικός σας. Σε φταίκανατε. Πού ήσασταν, ρε μάγκες, ρε παλικάρια της Φάκης, να πάτε στη Σύρο. Μόνο Βόρεια Ελλάδα και εκεί τίποτα πάλι, κοκοκό. Έτσι, μαγκές. Πού ήσουν εσύ από το Αίγυο που έχεις δει όλους τους Ολυμπιακούς που όπου μας βρίσκεις μας δέρνεις, που κάνεις και το μάγκα και βρίζες και μανάδες. Πού ήσουν εκεί πέρα να υπερασπίσεις τις μανούλες που τους βρίζανε των αλωνών. Ψεύτες. Τι έγινε ρε Τάκη, αυτά μου κάνεις τώρα. Δεν μπορώ, νιώθω μοναξία, έλα εδώ πέρα. Για να βάλω λίγο νερό να πιω. Πού ήσασταν. Πάνε κι αυτοί, Πάνε και αυτοί. Πάει κι αυτός ο μύθος καταρρίστη. Λοιπόν. Πάμε κι άλλα. Τι άλλο έχουμε. Τι άλλο έχουμε, εκεί μου αυτά. Να πούμε περαστικά στο αρχηγό. Μανιάτη. Στο Μανιάτη, περαστικά στο Σπανούλι, περαστικά στο Λαφαγκέτ, περαστικά στο... Καλά, ο Λαφαγκέτ μου την έδωσε. Φιλμάς. Παιδιά, δεν υπάρχει αυτός ο τραυματισμός. Βάζει τρίποντο και την ώρα που έχει σηκωθεί και Το έχουνε δει. Δεν γίνονται αυτά. Εντάξει, θα δούμε. Μπορεί να είναι και ελαφρύ διάστρεμα. μάλλον, Θα δούμε. Διάστρεμα είναι πάντως, θα δούμε. Περαστικά είπαμε. Μαζευτήκατε μπάσκετ και νικήσατε. Να δώσουμε. Το Ολυμπιακό στο μπάσκετ, αλλά 88 πόντους, Πόσο είναι 88 πόντους. Τέλος πάντων, χάσατε και εκεί. Είχατε χάσει και στο σεφ. Θέλω να πούμε κάτι για τον Άγγελο. Θες να πεις τίποτα. Όχι, κάτσε Δεν λίγο. τον διώξατε. Κάτσε λίγο, μωρετάκι μου, να πούμε κάποια πράγματα τώρα για Με μας τη εδώ βοήθεια πέρα. της Παναγιάς θα Λοιπόν, μήνυμα τώρα. Οι προσφορές συνεχίζονται μέχρι την Πέμπτη στην μπουτίκ. Όποιος σε ό,τι πάρει ο καθένας παίρνει άλλο ένα το ίδιο σε δώρο. Δηλαδή πάρει ένα μπουφάν, θα πάρει άλλο ένα μπουφάν δώρο. Πάρει μια εμφάνιση του Ολυμπιακού, άλλη μια εμφάνιση του Ολυμπιακού. Για δώρο. τα 90 χρόνια. Για τα 90 χρόνια. είναι αυτή η Στα 100 προσφορά. θα παίρνετε... Όλο το μαγαζί δώρο. Αν είναι στα 100, δεν θα είναι και έτσι. Κάτσε αυτό να που το πούμε φτιάξαμε. αυτό, ναι. Να Θα το είναι πούμε πιο αυτό. καλό. Λοιπόν, το καταλάβατε πιστεύω. Να δώσω πολλούς χαιρετισμούς στα παιδιά από την Καρδίτσα. Έτσι, που κλείνουν 20 χρόνια δυναμικής παρουσίας. Μπράβο Μάγκη, συνεχίστε έτσι. Αυτή είναι αυτά Καρδίτσας. Τα πει ο Τάκης πάλι για το Εκεί που Κήθιο. δεν έχω πολλούς, έχω μόνο τους συγγενείς μου. Πάλι στον Κήθιο τα πει, θα τα πω εγώ στον Λοσάτα και στον Στον Άκη, Άκη. στον Γιώργο τον Ξαδερφό μου, στον Δημήτρη με την καφετέρια, στον άλλο τον Δημήτρη που είναι στη ΔΕΗ, στο Βραζιλιάνο, στο Ξιντάρα. Και από μένα, και από μένα. Δεν Στο πιστεύω να... Κήθιο, δεν έχω πάει κι αλλού. Τα αδέρφια μου, τα αδέρφια μου. Και εγώ, τα ποντάκι και ιδέα. Ναι, Βαρδαλάκη λέει, όπα ρε που ονοματίζεις κιόλας, πρόσεχε πώς μιλάς, Τι είπε? γιατί θα κατέβουμε στον Πειραιά, με τι, πείτε μας με τι. Με το τρένο, Για το σουλάτσα, προσωπικό, ή θα σας φέρει η αστυνομία. κυπελούχος βόλεϊ, πονάνε τα μυαλά μας. Γιατί δεν πήγατε στη Σύρα, Ας το διάλογο. Ρε μια που πονάνε τα μυαλά Εσείς, σας. Ρε, πονάει τα μυαλά σας. Λοιπόν, κάτσε λίγο ρε, γιατί με Βαρδαλάκη. Πες εσύ, πες. Μια που ονοματίζεις, γιατί δεν κατεβαίνατε στη Σύρα ρε μαγκές, δηλαδή, τι να προσέχω, γιατί δεν προσέχετε, δηλαδή, εσείς γιατί παραπροσέχατε και δεν πήγατε πουθενά και κάτσετε στα σπίτια σας, την ώρα που κλεινόταν ένας τίτλος. Εγώ, αγόρι μου, επειδή προσέχω... Ποιον ονομάτισε καταρχήν, λέει ψέματα, ονομάτισε τίποτα. Όχι, λέει εμένα. Σαν επίθετο. Έλα, αγόρι μου, εγώ προσωπικά από μια που είπες, πηγαίνω παντού. Παντού. Και όπως πάμε φεύγουμε με τα ίδια μέσα. Δεν πάμε με τρένο και φεύγουμε με πούλμα και στα μαγαζιά αστυνομία. της πόλης σας, παντού. Παντού. Όπου πάμε, πηγαίνουμε παντού. Και όπου πάμε, πάμε μόνοι μας, αφήνουμε και τα λεφτά μας, όχι όσα ζητάνε, ειδικά άμα είναι μπουζούκια και πέφτει ψαλίδι. Αλλά πάμε εκεί, όπου είσαστε.
Και ό,τι θαύματος πήγαμε στην Κομοτηνή και λέγαμε τι είναι ρε, Βόρεια Ελλάδα, θα δούμε κανένα Πάοξη. Είχατε κρυφτεί σαν το... Πώς τον έκανε τον Ιρακινό που τον βρήκαν σε κάτι λαγούμια. Το Σαντάμ. Το Σαντάμ. Ρε, σαν το Σαντάμ είχατε γίνει. Ρε, πού είναι οι Παουτζίδες, πού είναι οι Παουτζίδες. Άστο, ρε. Εδώ στα μηνύματα είστε καλοί. Στα μηνύματα είστε δολοφόνοι. Άμα τα γράφετε, άμα βγουν και μηνύματα με γοτικά γράμματα, εκείνα, με τα γοτικά γράμματα που είναι. Πω, εκεί να δείτε τρομοκρατία που θα μας κάνετε στο μήνυμα. Τάκη, ποιο θες αύριο στην κλήρωση του κυπέλου, Καρντάση. Εγώ θέλω, για να είμαι ειλικρινής, τον Απόλλων. Ναι. Και θέλω τον Ηρακλή στο τελικό. Είναι θέλω να έχει ο τελικός 10.000 οπαδούς του Ηρακλή. Να γίνει γιορτή. Γιατί εδώ που τα λέμε η Ξάνθη, άμα πάει τελικό δεν θα κατέβει. Πόσο να κατέβουν μόνο και αυτοί 2.000 πόσο. Ενώ του Ηρακλή θα κατέβουν 10.000 και θέλω να ζήσουμε πάλι αυτό το ωραίο τελικό. Να, το πήρε πάω το πρωτάθλημα, Τάκη μου. Θέλω Απόλλων στο αύριο και τελικό τον Ηρακλή. Έλα. Εντάξει. Όχι, με την Ξάνθη θα πέσουμε. Χθες η πράσινη λέει είχε εξώφυλλο πρώτο τον πάω στη βαθμολογία. Ρε τι γέλιο έχετε, ρε τελάβου. Το Ζελοβά. Πού, σε ποιο, στο πρωτάθλημα. Στο ποδόσφαιρο, ναι. Στο βόλεϊ, πού. Χωρίς να έχει υπολογίσει τα παιχνίδια με Ξάνθη, Παθρακικό, χωρίς τους πιο 3 βαθμούς. Μπράβο, ρε. Το πήρατε. Το πήρατε. Το πήραμε με τα μαντέλια. Κοίτα, μας πήραν το πρωτάθλημα με το στόμα μέσα από τα χέρια μας. Με τα μανταλάκια. Δηλαδή, άμα πέσει ένα μανταλάκι, πάει το πρωτάθληματάκι μου. Ναι, βέβαια. Δηλαδή, άμα δεν είναι καιρό το μανταλάκι να κρατήσει την εφημερίδα, πάει το πρωτάθλημα για το Βάζελο. Παρακάτω, άλλο. Έλα, πάμε σε καμιά γραμμή. Γεια σου, Θωμά, γίγαντα. Ναι, πάμε. Στη ροή. Έλα, πάμε. Καλησπέρα. Καλησπέρα, φίλε μου. Γεια σου, Τάκη. Γεια σου, Τάκη. Το ίδιο κάνει. Άκη, Πες μου, αγόρι μου. καταρχήν δεν έβριζα μάνες. Γιατί... Από το έγκυο είσαι. Δεν κλείσω να, δεν θέλω να μιλήσω. Είναι ντροπή. Άντε, γεια! Έχεις βρήσει, μα. Έχεις βρήσει, ρε. Τέλος. Δεν ξαναπήρες τηλέφωνο εδώ. Έχεις βρήσει, ρε. Και... Να βρεις εμένα και τον Άκη, καλοδεχούμενο. Μάνα, όπως δεν βρίζουμε εμείς, να βρίζετε κι εσείς. Όχι, ρε. Μάνα, ρε, το ιερό. Εσείς άκουσα. Τον ιερό πράγμα. Εδώ πέρα, κοιτάξτε, το τι κάνει ο καθένας. Αν είμαι εγώ παδός, αν είσαι εσύ ο παδός, δεν φταίει ούτε κανένα συγγενικό σου πρόσωπο. Αλλά και προπατεύει μάνα. Και οτιδήποτε, ό,τι λέω εγώ, τι σου λέω εγώ, σου τα λέω εγώ. Πες τα σε μένα. Είναι. Και ό,τι μου λες εσύ, μου τα λες εσύ. Αν να σου πω κάτι, πάλι σε σένα θα απευθυνθώ. Έτσι. Τι δουλειά έχουν τώρα ο ένας και ο άλλος. Παιδιά, γυναίκες, μανάδες, τέτοια δεν υπάρχουν. Καλησπέρα. Τι γίνεται, μπρος. Πάμε. Καλησπέρα, φίλε. Καλησπέρα, παιδιά. Γεια σου. Γεια χαρά. Από Μεσολόγγι παίρνω τηλέφωνο. Ναι. Ομάδα. Ολυμπιακός. Έλα. Από επαρχία, έτσι. Ναι, κοίτα με γίνει το κούκι, άμα δεν είσαι Ολυμπιακός. Παιδιά, δεν σας ακούω καλά, συγγνώμη. Όχι, Ολυμπιακός. Δεν άκουσε. Έχω ένα φίλο εκεί στην Κουριά. Τον Δρόκο, τον Χρήστο. Κουριά Μεσολογγίου. Εκπομπή σας. Ναι, εκπομπή μας. Κάνετε την εκπομπή μας, δηλαδή γενικώς, για του Ολυμπιακού μας εκπομπή. Ναι. Λοιπόν, και θα ήθελα να πω σε όλους τους Ολυμπιακούς. Ναι. Γιατί κάνουν έτσι, γιατί στεναχωριούνται, γιατί λέει δεν βάλαμε 4, λέει στην ΑΕΚ, δεν βάλαμε. Από τη στιγμή που παίρνει ο Ολυμπιακός το κύπελλο και το πρωτάθλημα, δεν πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι εμείς. Ναι. Έχεις δίκιο σε αυτό. Δεν πρέπει να είμαστε ευχαριστημένοι, ρε παιδί. Έτσι, αυτό λέω εγώ. Αυτή η προπαγάνδα που έχει ξεκινήσει στο ίντερνετ, τι είναι όλο αυτό. Η προπαγάνδα. Ναι, αυτό έχεις δίκιο σε αυτό. Θα τη δούμε την προπαγάνδα. Έτσι. Και όχι μόνο αυτό, παίρνει και από κάτω μερικούς Ολυμπιακούς. Ακούω δηλαδή και φίλους μου βλέπουν. Αν δεν βάλαμε 4 στην ΑΕΚ, δεν κάναμε εκείνο με τον Μπακ, δεν κάναμε εκείνο με τον έναν, με τον άλλον. Δεν μπορώ να τους καταλάβω. Κοίτα να δεις, άλλο να πούμε ότι η ομάδα μας δεν αποδίδει έτσι όπως έχουμε συνηθίσει να αποδίδει. Ένα το κρατούμενο. Από εκεί και πέρα είμαστε μέσα στους κυριότερους στόχους μας, που είναι το πρωτάθλημα και το κύπελλο. Όχι μέσα και πρώτα φαβορί. Και στην Ευρώπη προχωρήσαμε. Έτσι. Και στην Ευρώπη, παρόλο τις αντικσεότητες που είχαμε. Παρόλο το φτιάξιμο του αγώνα Juventus, Ατλέτικο Μαδρίτης, για να μας πετάξουν έξω από το Champions League. Αυτό εννοώ. Μπράβο, ναι. Και στη Ρωσία μέσα που μας ακυρώσαν ένα γκολ. Έτσι ακριβώς είναι. Έτσι δεν είναι. Έτσι ακριβώς. Απλά πατάνε εκεί πέρα πάνω
οι υπάλληλοι που βάζει το παρανοϊκό ανθρωπάκι και γράφουν με το μαντία του Ολυμπιακού και παρασέρνουν και κάποιους Ολυμπιακούς. Ακριβώς αυτό. Και βλέπω και στο ίντερνετ κάποια σχόλια. Μόνο εκεί μπορεί να τα κάνουνε. Καθίστε ρε παιδιά. Έρχεται καλοκαίρι, θα κάνουμε μεταγραφές. Ο Ολυμπιακός θα τη βρει την άκρη. Έχει καλό πρόεδρο, χρήματα, δόξα τω Θεώ, ο πρόεδρος βάζει την ομάδα, αγαπάει την ομάδα. Είναι ο παδός του Ολυμπιακού. Έτσι. Αγαπάει την ομάδα. Εννοείται αυτό. Ζει την ομάδα, ξέρει που πονάει, έτσι. Εννοείται. Τη βλέπει την ομάδα. Ζει, δεν είναι. Όλοι μας τη βλέπουμε την ομάδα. Δεν είναι σε γυάλα. Σε κάθε παιχνίδι μέσα είναι. Και σε έντρες μπαίνει μπροστά για την ομάδα, έτσι. Γιατί κάποιοι λέγανε στη Ριζούπολη ότι δεν είχε πάει ο πρόεδρος. Τώρα που πηγαίνει ο πρόεδρος λένε γιατί έρχεται ο πρόεδρος. Τώρα που πάει ο Μαρινάκης σε κάθε γήπεδο, δεν τους αρέσει. Αλλά όχι, φυσικά και δεν τους αρέσει. Τώρα αρχίζουν τα παράπονα. Γιατί μπαίνει ο Μαρινάκης στο γήπεδο, γιατί μπαίνει αυτό. Ναι, όταν μπαίνανε οι άλλοι, δεν θέλω να πω ονόματα τώρα, γινόταν ο χαμός. Ναι, να σου πω κάτι. Ναι. Αυτοί χρεώναν όμως τον δικό τους πρόεδρο τότε στη Ριζούπολη ότι δεν είχε έρθει και τους είχε αφήσει μόνους τους. Το Φιλιππίδη. Και το Μίτσου. Και το Φιλιππίδη. Ο Φιλιππίδης ήταν. Ναι. Κατάλαβες. Ναι. Τι είπα, μια χαρά. Καλά που λέμε όλα αυτά. Έτσι, να πάμε και στο πιο πρόσφατο. Για να δουν και οι Ολυμπιακοί ποιοι είναι Ολυμπιακοί και ποιοι είναι οι άλλοι, από τις άλλες ομάδες. Έτσι. Με το που βάζουμε τον γκολ, με το Χάρα, στο 89, πότε ήταν στο 88-89, δεν θυμάμαι κάπου εκεί. Την ώρα που έπρεπε. Ναι, ακριβώς την ώρα που πονάει εκεί πέρα. Να μπουν μέσα να κάνουν φασαρίες, να χαλάσουν τον αγώνα, κατευθείαν αυτά τα πράγματα. Τα έχουμε βαρεθεί τόσα χρόνια αυτά τα πράγματα, για αυτά τα πράγματα φωνάζουμε. Τους πονάει ο Ολυμπιακός. Μα αυτό είναι το άκρο ναότο της απόγνωσης. Το να χάσεις από μια ομάδα και να κυνηγάς τώρα τους παίκτες σου, τους παίκτες της αντιπάλου ομάδας, επειδή σε κερδίσανε. Γιατί για αυτούς Champions League ήταν αυτό τώρα. Γιατί δηλαδή και χάρη που τους κάναμε να παίξουμε μαζί τους. Όχι, χάρη δεν κάναμε σε κανέναν, απλά... Ναι, κοίτα, όχι, χάρη δεν κάνεις, είσαι αναγκασμένος να παίξεις. Από εκεί και πέρα, η χάρη που τους κάναμε ήταν η καθυστέρηση. Ένα μήνα που χαιρόντουσαν. Όχι ένα μήνα, γιατί στις 20 μέρες τους έπιασε ο κρύος υδρότας. Λέει, καλά χαρήκαμε τώρα, έρχεται και το παιχνίδι. Μάλλον σε εμάς εμείς θα τα πληρώσουμε όλα, όπως τα πληρώσανε πάλι όλα, οι αυθάδεις. Για λέγε. Έτσι ακριβώς. Έτσι ακριβώς. Εν τω μεταξύ, βαρεθήκαμε και το άλλο. Αυτή θα γίνει ρε παιδιά με αυτή την προπαγάνδα. Λέει, τα κάνει έτσι ο Ολυμπιακός, τα φέρνει όπως θέλει. Πήγαμε να παίξουμε τον αγώνα. Δηλαδή, έπρεπε να παίξουμε με τις βάρκες μέσα. Και το μεταξύ στη Θράκη δεν θα ξαναγίνει αγώνας. Για να ακούσεις τι ψεύτες είναι, για να καταλάβεις τι γίνεται στη Θράκη. Βλέπω την εκπομπή και παρακολουθώ και βλέπω ότι γίνεται σε όλη την Ελλάδα. Γίνεται κατακλυσμός. Όχι, σου μιλάω για πραγματικό γεγονός. Στο γήπεδο του Παθρακικού από τις ζημιές που έχει υποστεί και λόγω ότι δεν έχει αποστραγγιτικά έργα και τέτοια. Δεν θα ξαναγίνει. Δεν πρόκειται να ξαναγίνει παιχνίδι. Δηλαδή και τώρα τόσο φτιάξιμο είχαμε κάνει. Το επόμενο παιχνίδι που θα παίξει γηπεδούχος ο Παθρακικός θα το δώσει στο Βικελίδης. Προφανώς στο Βικελίδης. Σκέψου. Που χωρίς βροχή, έχει σταματήσει η βροχή εδώ και μια εβδομάδα. Ναι. Δηλαδή θα έχει σταματήσει 15 μέρες η βροχή. Και το γήπεδο δεν είναι ακόμα ικανό. Θα παίξει στο Βικελίδης, που έπρεπε να παίξει στο γήπεδο, αλλά δεν γίνεται να παίξει, που κινδυνεύει και να παίξει στη Β' Εθνική. Ποιος? Ο Παθρακικός δεν κινδυνεύει. Βέβαια. Σκέψου. Το τι φτιάξιμο έκανε ο Ολυμπιακός για να μην παίξει και να είναι ξεκουράσιμο. Ναι, τίποτα. Θα πάει να πέσει ο Παθρακικός μόνος του για να μην παίξει με τον Ολυμπιακό. Ναι. Έτσι ακριβώς. Θα πέσει μόνος του από πολύ αγάπη στον Ολυμπιακό, θα πάει να πέσει ο Παθρακικός μόνος του. Έτσι ακριβώς. Θα μας τρελάνουνε εσύ εδώ πέρα. Λοιπόν, παιδιά, χάρηκα που σας μίλησα πάρα πολύ. Και εμείς. Συνεχίστε την εκπομπή. Είστε καλά παιδιά και στο Μεσολόγγι όλοι. Είμαστε μαζί σας. Να είστε καλά. Σταματήσει και αυτή η προπαγάνδα. Και μακριά από τα site. Μακριά από τα site. Όσο δεν τους κάνετε κλικ, ρε φίλε, από τα site και τέτοια, όσο δεν κάνετε κλικ σε αυτούς τους ξεφτυλισμένους. Όχι, εγώ δεν έχω πρόβλημα. Οι άλλοι να τα βλέπουν. Ναι, όχι, για το λες και στους άλλους. Κάτσε. Άλλο και εμείς που το λέμε. Τα παιδιά. Και εμείς που το λέμε είναι για να τα ακούνε. Δεν είναι να τα ακούσεις εσύ, να τα ακούνε όλοι. Ναι. Να είστε καλά, να είστε καλά, φίλε. Να είστε καλά, παιδιά. Γεια χαρά. Να είστε καλά κι εσύ. Καλησπέρα και το Χριστάρα τον Δρόγκο. Την Κουριά Μεσολογγίου. Ναι. Εμπρός. Ναι, γεια σας. Γεια. Γεια. χαρά. Ποιο μιλάω? Με όποιο θέλεις. Δύο. Γεια σας. Γεια χαρά. Με όποιο θέλεις. Ποιο μιλάω?
Έλα, Τακί. Ναι, εδώ είμαι. Τι γίνεται, Έλα, βρίσκε. Από Κύπρο παίρνω. Α, από Κύπρο, έλα, ναι. Πανεγός. Ολυμπιακός. Όχι, από Κύπρο παίρνω, λέω. Υποστηρίζω Ολυμπιακό στην Ελλάδα, αλλά από Κύπρο είμαι ανόρθωση. Α, ωραία. Εγώ είμαι Ολυμπιακός και Ελλάδα και Κύπρο. Συγγνώμη. Εγώ είμαι Ολυμπιακός και στην Ελλάδα και στην Κύπρο. Πανευρωπαϊκό. Εντάξει, άστο παλικάρι, ρε. Λέγε. Τάκη, την τριάρα από την ανόρθωση, τη θυμάσαι. Ναι, τη θυμάμαι. Βελτιωθήκατε από τότε, έχω να πω, Ναι, ναι, ναι. Άλλο που τίποτα είσαι, ρε, Κυπριακέ. Άλλο τίποτα Έξι και έχεις να πεις. ξερός. Άστο να ρε το βλάκα. Ο Κεσπάγια. Ρε ανόρθωσάκια, είσαι και Ολυμπιακός. Εσύ που είσαι Ολυμπιακός, δεν τη θυμάσαι από την ανόρθωση. Έγινε μια φορά στα 100 χρόνια. Τι είναι αυτό? Ελάτε στην ανόρθωση. Εγώ παίζω Ευρώπη, εσύ παίζεις. Άσε ρε τώρα, θα μου ανοίξει με την ανόρθωση. Έτσι ρε Άκη. Έλα ρε τώρα. Το Κύπριο μιλάω, το φίλο. Γιατί εγώ τους Κύπριους τους συμπαθώ, τους έχω για Έλληνες. Γιατί δεν τους έχουμε... Εντάξει, τι ξέρω, δουλειά αυτό θέλω για έχει. Το σένα. κάθε βλάκα. Ναι. Μην γίνεσαι από την πράσινη γραμμή και μετά, μην πας από την πράσινη γραμμή και μετά. Για Ελλάδα μιλάμε και για Κύπρο, γιατί τους αγαπάω τους Κυπρίους. Καλησπέρα. Τι δουλειά έχει τώρα αυτός, άσε με τώρα. Εμπρό. Εντάξει ρε, τελείωσε. Για πάμε. Τι έγινε. Στην μπουτίκη Εμπρός. είναι και αυτό. Χριστό. Ποιο? Με ρωτάνε ρε, για το μπλουζάκι σου. Στην μπουτίκη Όλα ρε είναι. παιδιά του Ολυμπιακού. Ό,τι φοράμε. Πάτε και μου δίνεσαι στο Τσεκλένι. Τσεκλένις, πώς λέγεται. Που το θυμήθη. Στο Μινιόν έκανα. Στο Μινιόν και στο σχολές. Τσεκλένι. Ρε τάκι Στο μου. Ολυμπιακό, να φοράτε πάνω σας υγιεινά ρούχα. Α, να πω κάτι για τα πρωταθλήματα. Πρέπει να πάμε στη γραμμή. Εμείς οι Ολυμπιακοί, κάτι που το έψαξα, Ναι. αυτό είναι διασταυρωμένο από 100 μεριές του κόσμου. 100 κράτη του κόσμου. Βάσει πρωταθλημάτων, με κάποιον που δεν παίρνει πρωταθλήματα συχνά, ζούμε πιο πολλά χρόνια και το ξέρεις αυτό. Ναι, ρε. Βέβαια. Γιατί Έχουμε είμαστε μεγαλύτερο καλά. προσδόκιμο. Καταρχήν, έχουμε μεγαλύτερο προσδόκιμο. Δηλαδή, Είμαστε λίγο πιο κάτω από το ποσοστό του Μητσοτάκη. εκεί. Που και αυτό. Αγόρι μου. Θεό μου. Καλησπέρα. Λετζέ μου. Εμπρός. Καλησπέρα, παιδιά. Το καταλάβατε αυτό που είπα. Έλα, λέγε, φίλε. Καλησπέρα, Χρήστος από Αγία Παρασκευή. Γεια σου, Έχουμε μιλήσει Χρήστο. αρκετές φορές. Ναι, Γεια σου Χρήστο. Τι κάνετε. Γεια χαρά. καλά. Έβλεπα πριν από εσάς, έβλεπα εκεί πέρα στο Μακεδονία αυτούς εκεί πέρα τους Μακεδονομάχους. αμάν. Εγώ δεν έγινε? μπορώ να καταλάβω με αυτούς. Όλο το χρόνο μας λένε πως όλα είναι στημένα, όλα τα έχει στήσει ο Ολυμπιακός. Ναι. Ο Ολυμπιακός φταίει για όλα. Τώρα η Λοιπόν, αυτοκριτική. Σήμερα λοιπόν μας κάνανε ολόκληρες αναλύσεις εκεί πέρα ότι η διοίκηση του ΠΑΟΚ δεν έκανε ό,τι έπρεπε, δεν έχουν παίχτες, δεν έχουν προπονητή, δεν έχουν. Δηλαδή στο τέλος τι είναι, να μας εξηγήσουν, δηλαδή ποιο είναι το πρόβλημα τελικά. Το τέλος του πρωταθλήματος, του κάθε πρωταθλήματος εδώ και πολλά χρόνια που παρακολουθούν τον Ολυμπιακό, τα λένε μόνοι Πάντα τα τους. λένε. Όλα τα λένε. Όλοι τα λένε. Και Κατά τη βάζουν- διάρκεια λένε κάποιες αιτησίες, αλλά στο τέλος λένε τις αλήθειες. Έτσι είναι. Έτσι είναι. Πάντως. Είναι πώς, και να σου πω κάτι, το όνομα του παιδιού. Χρήστο. Χρήστο. Χρήστος, ναι. Είναι πώς είναι ο κρατούμενος που σπάει που από την ανάκριση. Που λέει, Ναι. έκανε στο φόνο. Όχι, Όχι, ρε, λέει, εγώ- όχι. Όχι, ρε. Μετά από 10 μέρες εγώ το έκανα. Ποια 10 μέρες, σε 10 ώρες θα έχει πει όλα χωρίς Λέω, ξύλο. βάζω το πιο πολύ, ρε. Έτσι κι αυτοί. Άμα παρατηρήσετε, όποιος θέλει, κάθε καλοκαίρι όλοι βγαίνουν και τα βασίλια εδώ που κάνουν τους κόκορες Ναι. και οι παουτζίδες Και παίκτες. και παίκτες ένας μεμονωμένοι, λέει καλύτερη ομάδα Ολυμπιακός, το πήρε δίκαια. Και τι μας σκότωσε στο νερό τώρα όλη τη χρονιά. Έτσι ακριβώς. Ναι. Έτσι ακριβώς. Όλο το χρόνο μας πρίζουνε. Και μετά αρχίζουν και λένε τώρα τα δικά τους. Είναι απίστευτο, Δίκαια απίστευτο πέφτει πράγμα. η αυτοκριτική. Εδώ βάλανε οι άλλοι οι αεξίδες. Είπε ένα παιδάκι την αλήθεια και ο Μητρόπουλος. μπράβο. Και τον εβάλανε. Γιατί βάζανε. μιλάμε και για bullying. Μια που μιλάμε και για bullying. Λαμπρόπουλος. Ναι, ναι, ο Λαμπρόπουλος. Μια που Λαμπρόπουλος, μιλάμε ναι, και ναι. για bullying, γίνεται bullying και στις ομάδες. Θεός χωρίς και το παλικάρι τέλος πάντων του. Ναι, συλληπιτήρια, Το συλληπιτήρια. Βαγγελάκη, εκεί πέρα. ναι. Όπως και συλληπιτήρια και στον οπαδό της ΑΕΚ που έχασε τη ζωή του. Εκείνη την ημέρα, ναι, το Εκείνη διάβασα και αυτό, ναι. στο παιχνίδι με εμάς έπαθε ένας Α, πεθάνας ναι, οπαδός Θεός της ΑΕΚ. Θεός χωρίς και τον άνθρωπο και αυτό να είναι. Για λέγε. Εδώ βάλανε το Λαμπρόπουλο, δηλαδή ένας άνθρωπος που μίλησε με ποδοσφαιρικό πολιτισμό και είπε αυτά που είδε το παιδί και στο Καραϊσκάκι και εκεί και το βάλανε να ανασκευάσει. Ναι. Είδες.
Οι εξηγιαντές. Ο Μπάκεβιτς ή ο Δημητριάδης? Όχι. διοίκηση. Ο Μπάκεβιτς δεν κάνει τέτοια πράγματα. Εντάξει, λέω ρε, ονοματάκι. Τι να δάκρυ να πεις, η διοίκηση της ΑΕΚ. Α, η διοίκηση. Εντάξει. Δεν κάνει, ο Μπάκεβιτς κάνει άλλα. Τα πήρε πίσω και άρχισε να λέει τα αυτά του. Ναι, λέει δεν είχα δει λέει, το Σιώφα που πανηγύρισε και τον Περέιρα. Τι να δεις ρε Λαμπρόπουλε, εντάξει ρε παλικά. Όχι, το παιδί προς τιμή του που τα είπε στην αρχή. Το παιδί που είπε πριν ότι γιατί στεναχωριόμαστε για την ΑΕΚ που βάλαμε μόνο ένα. Δεν νομίζω ότι στεναχωριόμαστε που βάλαμε μόνο ένα. Απλώς η ομάδα αυτή τη στιγμή δεν παίζει την μπάλα που θέλαμε να βλέπουμε εμείς. Νομίζω αυτό είναι δηλαδή. Κοίταξε να δεις, και ένα γκολ να βάζαμε. Αλλά αν κάναμε πολλές ευκαιρίες, έπαιζε ρόλαρη η ομάδα, θα το βλέπουμε αλλιώς. Αυτή είναι η ουσία δηλαδή, τίποτα άλλο νομίζω. Δεν στεναχωριόμαστε με το σκορ. Έπαιζε εκεί πέρα καλά. Φέτος δυστυχώς δεν μας έχει τόσο πολύ, αλλά δεν πειράζει. Όπως είπαμε, πρόεδρος υπάρχει, οπαδοί υπάρχουν. Ο λαός του Ολυμπιακού υπάρχει. Και προχωράμε. Αυτό ήθελα πολύ για το μπάσκετ. Αυτό που γίνεται στο μπάσκετ είναι απίστευτο. Ναι, ρε γάμο. Είναι απίστευτο. Έχει παραγίνει. Δηλαδή έχουμε την καλύτερη ομάδα σαν σύνολο. Όντως. Και έχει αποδεκατιστεί. Είναι απίστευτο αυτό το πράγμα. Δηλαδή και αυτό που κάναν σήμερα αυτοί μέσα εκεί πέρα. Άθλος. Ήταν άθλος, πραγματικά. Άθλος είναι. Πραγματικά. Δεν ξέρω τι πρέπει να γίνει. Κάτι πρέπει να γίνει. Φέτος ειδικά και στο ποδόσφαιρο δεν μας πάνε οι τραυματισμοί. Πολλοί τραυματισμοί, Καλά, αυτοί οι δύο τραυματισμοί που γίνανε στο ΆΚΑ, επειδή η ΑΕΚ δεν είχε κουρέψει το γήπεδο, το χόρτο, δεν το είχε ρίξει πριν τον αγώνα. Γι' αυτό και τα πάθαμε και τα πάθαμε και ο δικός τους. Ναι. Περαστικά σε όλους παρεμπιπτόντως, εμείς είμαστε υπέρ του ποδοσφαίρου και είναι και κρίμα καλοί παίχτες να μην αγωνίζονται. Ναι, αυτό είναι αλήθεια. Και εντάξει, να είναι ένα τυχαίο γεγονός, να το σεβαστούμε να είναι ένα τυχαίο γεγονός, να πεις είναι ένα τυχαίο γεγονός. Αλλά άμα υπάρχει δόλος τώρα από ομάδες για αντιποδόσφαιρο, να τα βλέπουμε μπούμερα. Και είναι τραυματιστήκαν οι καλύτεροι παίκτες των δύο ομάδων. Δηλαδή, τουλάχιστον τη ΣΑΚ ήταν ο καλύτερος αυτός ο Μάνταλος. Πραγματικά, ναι. Έγινε παιδιά αυτά για σήμερα. Να σε καλά, καλή. Την Πέμπτη στο γήπεδο. Έτσι όπως μας κάναμε. Γεια σας. Γεια χαρά. Να πάει και να μην έρθει αυτή η εβδομάδα χωρίς Ολυμπιακό. Η προηγούμενη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Γεια σου Τάκη, γεια σου Άκη. Γεια. Γεια χαρά. Καλησπέρα Δημήτρης από Γαλάτσι είμαι, Ολυμπιακός. Γεια σου Δημήτρη. Τι έγινε ρε παιδιά προχτές στον Εθνικό, λέγανε ήρθαν εκεί οι Βάζελοι και κάνανε και ράνανε. Δεν κάνανε. Πήρανε κάτι σουτιέν, μετά πληρώσανε κάτι πούλμαν, ήρθανε τα πούλμαν, φύγανε την άλλη μέρα και φύγανε με διπλή ταρίφα μετά από 4 ώρες. Ναι, άστα να πάνε και εμείς εκεί Κηφισιά πήγαμε και δεν μας άγγιξε κανείς. Κηφισιά εμείς φίλε μου πήγαμε κανονικά. Με ο καθένας με ό,τι διέθετε, με το μεταφορικό μέσο που διέθετε, εμείς δεν έχουμε ούτε κάρτες απεριορίστων των διαδρομών, ούτε τζάμπα μπαίνουμε στα λεωφορεία. Τη βενζίνη μας βάζουμε στο μηχανάκι, στα μάξι μας πάμε. Λέμε, θα έρθουμε από ειστήριο αγώνα πληρώσαμε. Πήρε λεφτά η Κηφισιά. Τον ξέρουν όλη τη διαδρομή μας, γιατί είμαστε... Απ' έξω περίμεναν 2 κλούβες ΜΑΤ. Πού? Στην Κηφισιά. 2 κλούβες ΜΑΤ. Ναι, 2 κλούβες ΜΑΤ. Δεν είδα εγώ. Ναι, εντάξει, όπως μία είδα. Εγώ τέλος πάντων, τι έγινε. Σε έβλεπα στην Κηφισιά, έκανε στην κότα. Ρε, άκου να δεις. Άκου. Ρε, εκεί που έβλεπες, μπορείς να κατέβεις. Όπως ήσουν στο μπαλκονάκι. Γιατί δεν κατέβηκε. Όχι που έμπαινε στο μέσα δωμάτιο. Εμείς είμαστε οι Ολυμπιακοί. Δεν κατέβηκε. Δεν φύγαμε με τα αυτοκίνητά μας. Φύγαμε ή δεν φύγαμε. Εσύ. Θα ομολογήσεις ή τι να ομολογήσεις. Το τσόκαρο από την γυναίκα τώρα. Κάτσε, ποιο τσόκαρο. Τι τσόκαρο τρώει. Γιατί υπάρχει γυναίκα. Ο τραβεστή. Ο Αμπτούλ τι ομάδα είναι στην Αίγυπτο, ο δικός σου. Λοιπόν, τέτοιο ρεζίλιο παδικό. Κάτσε να καταλάβω κόκκινο. Του Παναθηναϊκού, δηλαδή. Κάτσε να το πω. Δεν έχει καταλάβει. Δεν έχει ξαναγίνει. Πες το εσύ να το καταλάβω. Ακούστε να δείτε. Εδώ δεν θα κάνετε τους μάγκες. Όπως είδατε τον Τάκη, τον καθένα από εμάς, στον δρόμο, φορά παρτίδα, ούτε με κουκούλες, ούτε με κράνη. Δεν με συνοδεύσαν οι κλούβες, κάτσε γιατί δεν το ξέρεις καλά. Δεν με συνοδεύσαν εμένα οι κλούβες από τον Πειραιά μέχρι τον Τζιρίνιο. Αυτές ήταν απ' έξω για τις ομάδες. Εγώ πήγα, τους είδα
Όχι μόνος μου, όλα τα 70-80 άτομα πώς ήμασταν. Πήγαμε και πήγαμε, κόψαμε μυστήρια και πήγαμε μέσα. Και φύγαμε πάλι με τα αυτοκίνητά μας που ήταν απ' έξω. Και όχι στα κρυφά. Και κατεβήκαμε την Φυσίας μέχρι κάτω. Α, και από που περνάγαμε κορνάραμε. Κορνάραμε, να βγείτε. Για να μας δείτε, να βγείτε εσείς. Να καταλάβει ο κόσμος. Να καταλάβει. Να τσακωθούμε. Όχι. Να χαιρετηθούμε. Όχι, να πείτε αυτά που λες. Να σας πούμε γεια σας, αδελφές. Αυτά που λες από το τηλέφωνο της μαγκές του κόλλου, να τις πεις εκεί. Δηλαδή από το σπίτι σου, δηλαδή που πρέπει να έρθουμε. Μπες στην αυλή. Θες να σε πω και λίγο πιο παλιά, πώς ερχόμασταν στο βόλεϊ, εκεί στο Παναθηναϊκό. Ξέρετε πώς πάμε. Εμείς ερχόμαστε από παντού. Τα ξέρετε φανερά, καλά, μην λέτε φανερά. ψέματα. Γιατί δεν έχουμε τίποτα να τρίξουμε, δεν έχουμε τίποτα συνωμοτικό. Ερχόμαστε να υποστηρίξουμε την ομάδα μας. Δεν θα μας το αφαιρέσει κανείς το δικαίωμα. Δεν πάει να είναι. Δεν στείλουμε ενέδρες. Ναι, ό,τι και να κάνετε. Δεν πάει να... Και ενέδρες να μας στήσετε, θα βρείτε τον πελάτη. Το βρήκατε. Κάντε ό,τι γουστάρετε. Όλα φανερά τα κάνουμε. Εσείς μια φορά το είπατε φανερά, εκεί στα νότια, ότι θα πάτε κάπου και δεν ξαναπήγατε πουθενά. Έτσι, μπράβο. Και από τότε έχει πέσει συνωμοσία σύννεφο. Δηλαδή η μόνη μαγιά που κάνατε προχτές στο πόλο ήταν που δεν το Το συνωμοτικό, το συνωμοτικό αυτό. Δεν διέρευσε πουθενά. Πού ας να πούμε. διαρρεύσει. Από φόβο, όχι από ότι είσαι ευπαθή άνθρωπος, μαγιά δηλαδή τόμπρος. Από φόβο με το μάθει. Όχι ότι είστε τόμπροι και δεν το ξέρεις ότι μην είναι η τάξη μας. Χαίρετε δηλαδή την τόμπρη, μην μπερδεύεις τέτοιες λέξεις. Όχι, αυτό είπα. Αυτό πες το φόβο. Το φόβο καλύπτηκε. Εντάξει. Το άλλο δεν την ξέρω αυτή την λέξη. Την τόμπρη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Έλα φίλε μου, τι είναι να μας δίνεις και εσύ από το τηλέφωνο. Μην με κλείσεις να μιλήσω. Τι, ναι. Πες. Θέλετε να με ρωτήσετε κάτι ή όχι. Τι να σε ρωτήσουμε, τι πήρες ρε, τι νομίζεις, πού είμαστε, ποιος θα γίνει εκατομμυριούχος, εδώ πέρα. Τι θύρα σε Μπορεί να φτάνει, γίνει και εκπομπή. αυτό, δεν ξέρεις. Λοιπόν, έφυγες. Έφυγες. Εδώ λέει ο καθένας ό,τι έχει σκοπό να πει. Είτε τη βλακεία του, είτε τη βρισιά του. Κυρίως εσείς οι Παναθηναϊκοί δεν έχετε και τίποτα άλλο, κανένα επιχείρημα. Ή οτιδήποτε άλλο. Με παίρνεις και μου λες να σε ρωτήσω κάτι. Ωραία. Ο Όλυμπος και ο Κίσαβος. Ποιος είναι πιο ψηλό. Ρε άσε μας, ρε. Μας βρήκες μία ώρα το βράδυ. Θα τον ρωτήσουμε λέει κάτι. Τι γνώσεις. Γεωγραφία. Από γεωγραφία. Τι Καλησπέρα. Έλα. Καλησπέρα, παιδιά. Καλησπέρα. Ο παδός του ΠΑΟΚ είμαι. Πες μου, αγόρι μου. Πες μας. Να σου φέρω ένα σουρωτήρι, να σου κάνω. Ναι, τι να κάνεις, ρε. Άκου, ο παδέ του ΠΑΟΚ, άμα είσαι ο παδός του ΠΑΟΚ και θέλεις σουρωτήρια, μπορείς να πας στη Σύρο που έχει και τα σουρωτήρια και τα θερινόδειχτα. Την άφησες στην ομαδούλα σου με μια χοντρή. Τη χοντρή του θησαυρού. Κάτσε λίγο. Ο παδέ του ΠΑΟΚ. Κάτσε λίγο. Τι να κάτσω, ρε, με τον μπουμπούνα. Έχει Από θράσος. δύο κουβέντες. Πες. Λοιπόν, άκου βλάκα. Με το Έχεις κύπελο όλο. το προχθεσινό που πήρες, έφτασε στο Δημόκριτο, στο κύπελο και Την νίκαια. την νίκαια. Έχω 15 κύπελα, δεν πάω στα πρωταθλήματα και θα μπλέξεις τα μπουτια σου. Έχω 15 κύπελα και έχεις ένα. Πρωτάθλημα δεν έχεις κανένα. Στον προηγούμενο τελικό που είχαμε παίξει μαζί ήταν πριν 33 ολόκληρα χρόνια. Όχι, μίλατε για τη μαγιά, Είχες γιατί χάσει λέγες 3-1. σουρωτήρια. Δεν πήγες από Μα δεν μίλησε φόβο. αγωνιστικά. Όχι, Σαν μάγκας να το μίλησε. πάω σαν αγωνιστικά εγώ. Όχι, σαν μάγκας μίλησε. Μίλα του σαν Τι μάγκας. είπες εσύ για ότι σαν μάγκας δεν πήγες Τα πουθενά. ξέρουν αυτά. Λοιπόν, το προηγούμενο τελικό ήταν πριν 3 χρόνια, είχες χάσει 3-0 και πήρες στο κύπελο και έχω πάρει το ΛΚΑΠ φέτος, δεν το έχεις πάρει εσύ, το πήρα εγώ και θα πάρω και το πρωτάθλημα. Εντάξει. Στη Σύρο πάντως Τι έγινε, ρε, στη Σύρο? δεν έχουμε μάθει γιατί δεν πήγατε. Ρε Δεν στη είχε- Σύρο, τι έγινε. Πούλμαν, εντάξει, δύσκολο. Γιατί τα γυρίσατε Να πίσω πάνε τα με πούλμαν. εισιτήρια που είσαστε παλικάρια. Γιατί δεν τα γυρίσατε πίσω. Και καταρχήν δεν είχατε να φοβηθείτε και τίποτα. Τα είδατε. Τι. Τίποτα, ρε. Εκτός και σας Να πήρα. αφήνατε τα λεφτά σας. Να έβλεπε η Σύρο το ευρώ σας εκεί κανένα οζερί. Να πηγαίνατε να βλέπατε το Όσο για βαβακάρι. τα σουρωτήρια, πρωτάθλημα παίρνω στο ποδόσφαιρο, δεν παίρνεις τίποτα εσύ. Κύπελο θα πάρω στο ποδόσφαιρο, δεν παίρνεις τίποτα εσύ. Πρωτάθλημα θα πάρω στο μπάσκετ, δεν παίρνεις τίποτα εσύ. Εντάξει, στο πόλο έφαγες 25 γκολ μέσα στη διαδρά σου. Κατάλαβες κακομοίρη Παοκτζή. Διάβασε. Αυτά Καλησπέρα. λέει το μετρό, λέει στον Πειραιά, θα πούμε στα σπίτια σας. Εντάξει. Πουθενάδες, East End. Τι είναι το East End? East End 13. Τι, δηλαδή, τι. δεν Ανατολικά της ΕΔΕΜ. Κάτσε, εξήγησε για το τρένο, τι είπε. Ότι.
Τι πρέπει. Δηλαδή, θέλουν να κάνουν το τρένο λεωφορείο. Να έρχεται το κάθε τρένο, δηλαδή για σιγουριά. Καλά, έτσι και έρθετε σε κανένα σπίτι δικό μας, έχει να γίνει. Έχει να γίνει. Θα σας κάνουμε τις οικογένειες. Κατευθείαν θα σας υιοθετήσουμε. Δεν υπάρχει περίπτωση να σας αφήσουμε. Δηλαδή με μηχανάκια δεν υπάρχει περίπτωση να κάνετε. Όχι, όχι, κάνουν θόρυβο και θα ξυπνήσουν τα μωρά. Δεν γίνεται. Ναι. Άκη το Μαντούβαλο λέει να φωνάξεις, να μας σώσει, ξέρεις εσύ. Και ο Μαντούβαλο δεν κατάλαβα τι εννοεί. Ούτε εγώ ξέρω, φίλε μου, διευκρίνησα άμα θέλεις. Καλησπέρα, παιδιά, Άγγελος από Σαντορίνη. Δυστυχώς δεν σας βλέπω γιατί δεν πιάνουν το κανάλι. Εμένα, παιδιά, μου λένε ότι υπάρχει σε live streaming το κανάλι. Ότι τη βλέπουν την εκπομπή. Σε live streaming τώρα. Άντε μάγκες Πειραιώτες και άλλο ένα χέρι στο τελικό. Και το κύπελ το πήρατε ραλάνια. Είναι ο μάγκας ο Αγτζής. Δεν ήταν χέρι, ρόγα. Καλησπέρα. Ρε παιδιά, και έλα να σου πω, ήταν υπολογισμένα, μια που είσαι και Αγτζής, θέλαμε να φάτε και τη βροχούλα, να ξέρεις. Και του Χάρα, του Ντοσεβί, εμείς του είχαμε. Και στο διαιτητή είχαμε πει να μην δώσει το πέναλτι. Και στο διαιτητή να μην δώσει το πέναλτι στον Ποτία είχαμε πει. Του λέμε μην τυχόν και γίνει κανένα πέναλτι νωρίς και το δώσεις, κάηκες κακομοίρ μου. Γιατί τα ελέγχουμε όλα εμείς, αλίμονο το Ολυμπιακό. Και τα τελευταία 15 λεπτά σας είχε πιάσει χέσιμο. Ναι, άκου τώρα αυτό. Και με τη βροχή ήταν υπολογισμένα γιατί είχε μιλήσει ο Μαρινάκης στον Κόκαλη και ο Κόκαλης το είπε στο Θεό. Για να βλέξει. Ξέρεις, γιατί ο Κόκαλης μιλάει μόνο. Διαπλοκή, ρε. Ναι, διαπλοκή, πολύ. Όλα κανονισμένα. Θεϊκή διαπλοκή. Του Ντοσεβί του λέμε άμα κοιτάξεις και δεν βρέχει, δεν βάζεις γκολ με τίποτα. Έτσι. Και μετά με το που έπιασε η βροχούλα, έπεσε και το ψηλό. Όποιος σας νικάει, γαυροσύ, ναι ρε! Ξέρετε τι πάει άλλο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μάζελος. Έλα, φίλε μου. Τζούλης, Παναθηναϊκός. Άντε, γεια! Τζούλης. Ναι. Άσε ρε με. Τζούλης δεν κάνεις καριέρα. Ή θα πάει να βαφτιστείς να βάλεις ένα αντρικό όνομα. Γιώργος. Γιώργος, Κώστας, ξέρω εγώ. Αντρικά ονόματα. Θανάσης. Μιχάλη. Θασίβουλας. Λεωνίδα. Μιστόκλας. Με Τζούλιες δεν μιλάμε. Τζούλης, ο άλλος Κλόντι. Τι είναι αυτά, Πού είμαστε, στο Beverly Hills. Ο Τζούλης. Ρε παιδιά, λέει γιατί παίζουμε Πέμπτη, όλοι οι άλλοι Τετάρτη στις 5, μια χαρά ώρα. Πώς θα πάμε γήπεδο, πρέπει να φύγουμε από τις δουλειές μας. Τι ώρα παίζουμε την Πέμπτη, 5 παρατέρατο, εντάξει, έχει δίκιο άνθρωπο. Τώρα δεν ξέρω τώρα πώς θα φτιάχνουν αυτά. Εντάξει, κοίτα, είναι θέμα Super League, είναι και θέμα Nova, των τηλεοπτικών. Παίζει ρόλο η Nova, δεν γίνεται να κονομάνε όλες οι ομάδες. Κάπου κανονίζουν και τις ώρες κι αυτοί. Τι έγινε με τον Έγκη Γκοντζάλες? Εκεί το λέγαμε. Τζούλη, θα συνεισφέρεις να πληρωθεί ο Έκη. 1.300.000 κύριε... Τζούλη, πατώνεις. Τι είναι πάλι. Τι έγινε πάλι. Λοιπόν, καλησπέρα. Ναι, παρακαλώ. Παρακαλώ. Τίποτα, εμείς. Εγώ είμαι. Ναι, ωραία. εσείς. Τι ωραία. Όχι, ρωτάει, εσύ είσαι, φίλε μου, ναι, εσύ. Εγώ είμαι. Ναι. Καλησπέρα, Τάκη, καλησπέρα, Άκη. Ναι. Γεια σου, λέω. Νεκτάρης από Νέα Φιλαδέλφια. Ο κυτρινό μαύρος τιμωρός. Ο κυτρινό μαύρος τιμωρός. Τι έχεις τιμωρήσει, φίλε μου. Πάρε και ένα κόκκινο! Άντε, γεια! Άσε με, έλα ρε. Άστα ρε, Άκη, το προηγούμενο σου είπα τίποτα. Το προηγούμενο σου είπα τίποτα. Που δεν θα σου πει. Ποιος τιμωρός, σε μια σετά του μιλήσεις. Το προηγούμενο που έφτιαξες στο εκδοκίνωνα. Άκου τιμωρέ, τι έχεις κάνει. Έχεις τιμωρήσει τη σηκωταριά μας. Την μας έχεις εξαρτήσει. Πέτω κανένα κεφαλικό μέσα να Κάτσε ρε τιμωρέ, με τον τιμωρό τι να τιμωρήσει τώρα. Του έδωσα τον κόκκινο ρε Άκη. Εντάξει, αφού δεν δώσεις τον κόκκινο, μείνε με τον κόκκινο. Να μας πείτε τι έχει τιμωρήσει. Τι να έχει τιμωρήσει. Καλησπέρα. Γεια σου, Τάκη. Κόβεται αυτός, όχι πες μου, κόβεται. Πέστε, να τα λέτε, δεν τα λέτε. Κόβεται ο τιμωρός ποτέ, αυτός ο τιμωρός κόβεται από γραμμή. Τέτοιο κελεπούρι, τον τιμωρό. Εγώ μιλάω. Εσύ. Γεια σου, παιδιά. Γεια σου, φίλε. Να σου πω κάτι, παιδιά. Γιατί κλείνουν τις γραμμές μας αφήνει να μιλάμε. Όχι, αγόρι μου, πες και εσύ την μαλακία σου, τι θες να πεις. Δεν θέλω να σε βρίσω, ρε φίλο. Όχι, δεν έβρισα. Ο άλλος μου λέει ότι είναι τιμωρός. Δηλαδή, έχει τιμωρήσει πολλούς η ΑΕΚ για να τιμωρήσει δηλαδή και οποιοδήποτε άλλο. Μόνο τον εαυτό της τιμωρεί. Συμφωνώ, ρε Άκη, να σου πω κάτι. Εντάξει, ωραία, πες και εσύ, αγόρι μου, ό,τι θέλει. Κοίτα να δεις. Άμα μιλήσεις ωραία. Δεν να σε βρεις, δεν βρίζω εγώ. Δεν βρίζουμε, ρε. Άμα μιλήσεις ωραία και δηλαδή να έχουμε μια λογική και εμείς εδώ πέρα δεν είμαστε τρελοί, αλλά δεν γίνεται να τα ακούμε κιόλα από τον κάθε παρανοϊκό. Μόνο για τους φασίστες, παιδιά. Ορίστε.
Για τους φασίστες, λέω, τι γνώμη έχει. Ρε φίλε, εδώ είναι Ολυμπιακός και άλλες ομάδες, δεν μιλάμε για πολιτικά. Δεν είναι Ολυμπιακός. Ναι, ρε φίλε, αλλά αυτό που κάνεις είναι φασιστικό, δεν είναι Ολυμπιακός, δεν είμαι Ολυμπιακός. Τι είναι, τι φασιστικό είναι και αυτό που κάνει ο Κοντονής. Πάμε, τι γνώμη έχεις για τον Κοντονή? Για τον? Για τον Κοντονή, μια που μιλάμε για φασιστικές αποφάσεις. Τη Βάλια, την ξέρεις? Τι? Τη Βάλια. Τη Βάλια. Μίλα με τρόπο. Πάμε, άστο ρε αγόρι μου. Ποια Βάλια, τι είμαστε εδώ πέρα, γραφείο συνοικεσίων? Ποια Βάλια? Απ' τα κουφάλια. Πω, τι έχουμε πάθει ρε. Εμένα να το πεις. Και έχει την απέτηση και αυτός έλεγε, λέει, γιατί τους κλείνει. Εσύ είσαι σοβαρός. Πείτε, ας βγει ο καθένας. Δεν υπάρχει πιο δημοκρατική εκπομπή σε όλη την Ελλάδα. Όταν θα μιλάτε σωστά. Εδώ πάτε στο Skype που έχω παρακολουθήσει εγώ εκεί του κυρίου αυτού του δημοσιογράφου, ξεχνάω και το όνομά του. Και πάει να πει κάτι που δεν το συμφέρει και το αλλάζει. Είπαμε σε διάλειμμα ή ρωτάει τον άλλον. Τι έλεγες για τον Έκη, 1.200 να πληρώσει? 1.300. Και τους είχε δει, σας είχε δει κιόλας. Αυτός δεν είναι που τους είχε δει κιόλας. Τους οπαδούς Πανέγκου. Και κερατάνες και δαλμένοι, όχι. Θα το δώσετε το 1.300, θα δώσετε τα λεφτά εκεί, αυτή τη λαλακία που κάνατε. Το τσάμπα πέθανε. Με το Καρεμπέ. Δεν δίψασες. Πολύ, ναι ρε, γιατί πόσο έχω διψάσει, μόνο τσίπουρο πίνω. Πάμε σε διάλειμμα. Την ομάδα την αφήνω στα χέρια της Βασίλισσας, να ξέρετε. Αύριο γιορτάζει η Παναγιά. Θα την αφήσω στα χέρια της. Έχει για Παναγιά, τα μιλήσαμε. Όνειρο ήτανε, τα λησμονήσαμε. Βέβαια μερικοί τώρα θα αρχίσουν και θα πούν τι θα κάνει, θα κάθεται. Πιστεύω ότι το Μάιο θα είμαστε καλά. Βαγγελίστρα φέλανε. Όχι εκεί, πιο κάτω. Ότι εκεί, πιο κάτω. Εκεί. Τι με φτιώνεις. Τι με φτιώνεις. Machine. Get on up, get up, get on up, get up, get on up, stay on the scene. Get on up like a sex machine. Get on up. Tiene Roxanso, Urutaremman, Orutusta Palikarayariaraman. Tiene Roxanso, Urutaremman, Orutusta Palikarayariaraman. Χωρίς αγάπη, χίλιος τραπατσαρισμένος, στην άκρη της ζωής είχα κρυφτεί, να τελειώσω ξοπλημένος δυστυχής. Κι είμαι ευτυχισμένος δυστυχής, κάθε μεσονύχτη Κυριακής. Νιώθω τα φίλια σου, ζω την αγκαλιά σου κι είμαι ευτυχισμένος δυστυχής. Νιώθω τα φίλια σου, ζω την αγκαλιά σου κάθε μεσονύχτη Κυριακής.
Τι μωρέ, πατώνεις. Καλησπέρα. Λατακή. Έλα, φίλε. Τι. Ακούμε. Ναι, ακούμε. Ναι. Κωνσταντίνος από Κηφισιά. Ψέματα λες. Από όπου να είναι. Πες από όπου να είναι, έτσι κι αλλιώς και το Κωνσταντίνο. Ό,τι να είναι και από όπου να είναι. Και τα δύο ψέματα είναι. Και το Κωνσταντίνος και το Κηφισιά. Δεν είναι. Καλά. Λέγεται, Πάρα, θα αποδείξει μόνος σου, πάμε. Ωραία. Είμαι Ολυμπιακός. Που δεν θέλετε να τα όντως είμαι. Ορίστε. Δεν ακούστηκες. Ναι, είμαι Ολυμπιακός. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε. Ναι, είσαι Ολυμπιακός. Από τον Τάριο. Από τον Τάριο. Και Τάριο. Τι λέει. Φίλε, δεν ακούγεσαι. Έλα, φίλε μου, εντάξει. Δεν είναι εδώ τώρα άλλο. Ή υπάρχουν κάποιες άλλες γραμμές που είναι για υποστήριξη. Άλλο τώρα, δεν είναι εκπομπή, έχετε μπερδευτεί. Έχετε μπερδέψει τις δύο γραμμές με τις εκπομπές. Κάτι γραμμές υποστήριξης για κάτι αλκοολικούς, για κάτι τέτοια. Έτσι, δηλαδή δεν γίνονται αυτά. Πάρε το 11.050. Είμαστε και ψυχολόγοι, αλλά δεν μπορούμε. Μόνο με λεφτά θα σας δίνουμε συμβουλές. Το 11.050 είναι για αλκοολικούς. Όχι, δεν μη θίγεις κανένα, ναι, αλλά τώρα είναι γραμμές υποστήριξης. Δεν θίγω αυτόν τον άνθρωπο. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Ναι. Λες συνεχώς για το πέναλτι του Βοτία. Ναι. Για το άλλο πέναλτι δεν λες τίποτα. Ποιο είναι το άλλο πέναλτι, ρε μεγάλε. Πες το όνομά σου, ένα ψεύτικο. Όποιο να είναι. Να συνεννοούμε. Γιάννης. Ποιο άλλο πέναλτι, ρε. Το άλλο πέναλτι, εδώ πες ο Περέιρα. Εκεί δεν ήταν πέναλτι αυτό καθαρό. Μπράβο, πέναλτι ήταν. Ο Περέιρα. Που γλίστησε ο Περέιρα. Ναι. Από όλο αυτή ήταν η ικανοποίησή σου που πήγε στο γήπεδο. Κάτι χάρηκες, με κάτι μικροχάρι. Καλά είναι, καλά είναι. Κοίτα να δεις. Έχετε χάσει την ουσία έτσι κι αλλιώς. Πάτε για κάτι μικροχάρες τέτοια. Μήπως γλιστρήσει κανείς προπονητής του Ολυμπιακού. Άλλο το αποτέλεσμα το έχετε ξεχάσει. Εντάξει, ήταν άδικο. Ποιο ήταν άδικο, ρε φίλε μου. Να μπει στο 90 εκεί. Άλλο, ναι, εντάξει. Όχι, υπολογισμένο ήταν, δεν ήταν άδικο. Μα πιστεύω. Είχατε αρχίσει κι εσείς και λέγατε ότι. Ρε φίλε, άκου μεγάλε, κοίτα, επειδή σε ακούω λίγο σοβαρό, πας να ξεφύγεις, να παρασυρθείς από τους προηγούμενους. Κάναμε το αρχείο μας στην αρχή, εντάξει τώρα. Άκου, σε ακούω σοβαρό, ναι, άλλη πλακίτσα μας, ρε, αλίμονο για την πλακίτσα. Τι θέλουμε όλοι. Εμείς από εδώ σου είπαμε συγκεκριμένα πράγματα. Είπαμε ότι δεν θα είναι το δεύτερο παιχνίδι στο ΆΚΑ το ίδιο, έτσι, γιατί είναι διαφορετικές, έχουν διαφορετικό ειδικό βάρος οι ομάδες και η ομάδα σου, προφανώς η ΑΕΚ, θα φορτωθεί με άγχος. Αυτό είπαμε. Εντάξει, το είδαμε και αυτό. Και αυτό έγινε. Τα πιτσιρίκια παλέψαν, αλλά είχαν αφήσει τον κόσμο από το βάρος της. Από εκεί και πέρα, φίλε μου, εμείς από εδώ είπαμε συλληπιτήρια στον οπαδό της ΑΕΚ, έτσι, που χάθηκε. Δεν είμαστε έτσι, δεν το πάμε στην πόλωση, αλλά. Προς το ίδιο, εμείς μιλάμε ποδοσφαιρικά τώρα, δεν μιλάμε για. Εντάξει, άλλοι μόνο. Όχι, εσύ μπορεί να μιλάς τώρα, γιατί και άλλοι μας έχουν τρελάνει. Πάμε, πες τι θέλεις. Εντάξει, εγώ αυτό ήθελα να σου πω ότι. Εντάξει, φάνηκε. Κατάρχος τα παιδιά της ΑΕΚ δεν είχαν την εμπειρία. Και ο κόσμος, φίλε, όπως και να γίνει, τόσος κόσμος. Ο Δέλλας ούτε αυτός είχε την εμπειρία να διαχειριστεί αυτό το μάτς. Γιατί, στο Καραϊσκάκι είχατε άρτα πάνω σας. Το πήγε μια χαρά το γήπεδο. Καλά το είχε πάει, ρε. Οι παίκτες μας δάτοι μάγκες είναι. Καλά το είχε πάει. Μάλλον στο Καραϊσκάκι σας δώσαμε δικαίωμα εμείς. Αυτό που είχατε πει εσείς. Σας δώσαμε δικαίωμα εμείς, μπράβο. Ότι δεν έχουν άργος. Ναι, έτσι, αυτό είναι. Φίλε. Δεν έχουν να χάσουν τίποτα. Δεν είχαν να χάσουν. Και δύο δεν είχαν η ΑΕΚ, δεν θα του έλεγε κανείς τίποτα. Ενώ τώρα βαφτιστήκανε αυτόματα φαβορί, έτσι, με το αποτέλεσμα του πρώτου αγώνα. Σίγουρα θέλει διαχείριση, δηλαδή ήθελε και κότσια να το διαχειριστεί στο αποτέλεσμα αυτό. Που ακόμα η ΑΕΚ δεν τα έχει. Μακάρι να τα αποκτήσει, να γίνει μια αξιόμαχη ομάδα με τον Ολυμπιακό, ανταγωνιστική. Αυτό. Εμείς αυτό θέλουμε από όλες τις ομάδες. Όποτε τα καταφέρει. Αλλά και πάνω απ' όλα να παίζουν ποδόσφαιρο, να μην παίζουν με ξυλίκι. Έτσι. Μετά ένα άλλο που θέλουμε εμείς οι Ολυμπιακοί είναι ο πρόεδρος σας να βγάλει λεφτά από την τσέπη του να φτιάξει γήπεδο με δικά του λεφτά και όχι της νομαρχίας. Αν τα δικαιούται από την νομαρχία, καλά κάνει να τα πάρει. Καλά κάνει να τα πάρει, μπράβο. Τα δικαιούται δηλαδή. Αν τα δικαιούται. Αν τα δικαιούται. Άκου, φίλε μου. Μακάρι να πάρει ό,τι δικαιούται. Κοίτα να δεις ειλικρινά από εδώ. Okay, εντάξει.
Ειλικρινά, ότι δεν δικαιούται, δεν δικαιούται. Αλλά σου λέω ειλικρινά από εδώ, να ξέρεις ότι εμείς θέλουμε και γήπεδο να φτιάξουμε. Γιατί κάποιες λεφτά. Ναι, όπως το έφτιαξε και ο Ολυμπιακός. Με δάνεια, ναι, ότι όπως ακριβώς το κάνει ο Ολυμπιακός, μια που λέτε ότι κάποιοι λένε ότι είναι και καλά του Ολυμπιακού, ευχαριστεί, τα γραπτά μένουν. Όπως ακριβώς ό,τι έχει επωφεληθεί ο Ολυμπιακός, να επωφεληθείτε κι εσείς και να επωφεληθεί και καμία ομάδα. Αλλά και ό,τι έχει πληρώσει ο Ολυμπιακός, ό,τι ποσοστό έχει πληρώσει ο Ολυμπιακός, να το πληρώσουν και οι άλλοι. Δεν είναι το πιο τιμίο αυτό? Εντάξει, είναι έτσι όπως το θέτεις. Όπως εμείς οι Ολυμπιακοί λέμε το χρέος που έχει ο ΠΑΟΚ, αυτά, τα παραπάνω, τα πανωτόκια, πώς τα λένε αυτά, οι προσαυξήσεις που έχουν μπει στο χρωστούμενο που χρωστάει ο ΠΑΟΚ, να φύγουν. Οι προσαυξήσεις και να πληρώσει το κεφάλαιο. Δεν λέμε να πληρώσει και τις προσαυξήσεις. Όπως δεν τις πληρώσει ο Ολυμπιακός. Ο Κόκαρης είχε δώσει 11 δις. Πάρτε τα, πάμε. Όχι, μπαμ, με το... Ναι, μπαμ, τα έδωσε. Εντάξει, και αυτά τα λεφτά που πληρώναμε ήταν για παίχτες με την Τράπεζα Κρήτης που δεν είχαν περάσει όχι από το Καραϊσκάκι ούτε από τον εναέριο χώρο της Αθήνας και του Πειραιά. Δεν είχαν περάσει και τους είχαμε λουστεί. Είναι κάτι άλλο? Όσον αφορά αυτό που λες, κάποτε ο Ολυμπιακός έφερνε παιχταράδες. Να τους χαιρόμαστε όλοι οι οπαδοί. Που ξέραμε ότι τέτοιοι παίχτες παίζουν στα ελληνικά γήπεδα. Πάλι θα φέρει. Τώρα αυτό δεν ισχύει. Κοίτα να σου πω κάτι. Δεν έγινε φέτος. Ο Αφελάη έπαιζε στην Μπαρσελόνα και είναι βασικός στην Εθνική Ολλανδίας, φίλε. Το ότι δεν παίζει στον Ολυμπιακό, μαζί σου είμαι. Αλλά όχι ότι δεν το πήρες από μια μεγάλη ομάδα, την πιο μεγαλύτερη ομάδα της Ευρώπης μαζί με την Bayern τέλος πάντων και από μια Εθνική Ολλανδίας. Ο Αμπιντάλ από πού ήταν? Δεν είναι μεγάλος παίκτης. Εντάξει, άλλο σου λέει Τζιοβάνι. Εντάξει, δεν βγαίνουν κάθε μέρα Τζιοβάνι. Τζιοβάνι δεν βγαίνει, φίλε, και τον Τζιοβάνι τον πήραμε. Γιατί έχει Τζιοβάνι το παγκόσμιο ποδόσφαιρο. Ένα Μέση έχει. Μην μου πείτε ότι ο Ροντάλντο σας αρέσει. Από μπάλα λέμε, όχι από μυς και από βάρη και από τρέξιμο. Από μπάλα. Έχει ωραίο γούστο η γυναίκα. Ναι. Και η Ειρήνα. Και η Ειρήνα. Θάνατος. Καταλαβες, ήρθε ο Καρεμπέ, ήρθε ο Ηλίας. Ήταν παιχταράδες μαζί σου. Ο Τέταρη. Εντάξει, εγώ σου λέω και εγώ μαζί σου συμφωνώ ότι τότε όπως και εσύ. Όπως και εσύ, κοίτα, φίλε. Όπως και η ΑΕΚ. Όπως και εσύ. Δεν έγραφε το όνομα. Όπως και εσύ. Όπως και εσύ. Η ΑΕΚ πήρε ένα μεγάλο παίκτη από τον Ολυμπιακό διεθνούς παγκοσμίας φήμης, το Βιέρα. Τον πήρε από τον Ολυμπιακό το Βιέρα. Το θυμάσαι? Είχε και άλλους. Το Βιέρα τον πήρε τον Ολυμπιακό. Είχε και η ΑΕΚ. Θυμάσαι τι είχε. Τέτοιο πράγμα δεν είχε. Ναι, είχε Σκόκο, είχε. Μιλάμε για παίχτες, για Τζιοβάνι, είπες και για Καρεμπέ. Αυτό λέω. Δεν λέω τώρα για την ΑΕΚ, μια χαρά παίχτες. Εντάξει, δηλαδή μόνο τώρα. Η ΑΕΚ έφερε και εκείνον εκεί, πότε ήταν πρόπερση που έφερε έναν τον Ξανθό, πώς το λέγανε και τον Κρό. Που έπαιξε ένα μήνα και τραυματίστηκε. Τον Good Yourself, ποιο λες? Τον Good Yourself, ναι, τον Good Yourself. Εντάξει, μεγάλος παίκτης αυτός. Όχι, καλό παιδί. Καλή, ναι, φιλαράκο μου, σε ευχόμαστε τα καλύτερα, έτσι. Αρκεί να μην συμπαθήσουν με τα συμφέροντα του Ολυμπιακού. Από εκεί και πέρα, μακάρι, ειλικρινά σου λέω, μακάρι να είστε αξιόμαχοι όταν ανεβείτε, ανταγωνιστικοί και να βάλει και ο πρόεδρος σου λεφτά για να καταφέρετε να είστε ανταγωνιστικοί και αξιόμαχοι. Έτσι. Εντάξει. Και το τελευταίο που θέλω να πω. Και εμείς έχουμε απαιτήσεις από τις μεγάλες ομάδες, τις λεγόμενες. Μπορεί να μην σε συμβαίνει αυτό που λέμε το κοντονί και με τους κοντονί, αλλά από κάπου πρέπει να αρχίσει αυτό το πράγμα να τελειώνει. Να ζήσεις, άκου να σου πω. Αλλά όχι τέτοια, αυτά δεν είναι μέτρα. Εσύ, Γιάννη, Χρήστο, δεν θυμάμαι. Ναι, Άγγιτζη. Γιάννη, άκου να αρχίσει, άκου να, ρε φίλε, πώς γίνεται. Κάνει ένας, ας το ποδόσφαιρο, στην κοινωνία. Πάει και σκοτώνει έναν άλλον. Πρέπει να τιμωρηθεί, να πάει φυλακή. Δεν πρέπει να πάει όλο το σχολείο φυλακή ή όλη η γειτονιά. Όποιος κάνει να δικάζεται. Όποιος κάνει κάτι μεπτό. Όποιος δεν κάνει όμως να εκθιάζεται. Εδώ βλέπουμε ένα τσουβάλιασμα. Συμφωνείς ότι όλο το σύστημα είναι σάπιο. Άρα πρέπει να ξεκινήσουν για όλους κάποια πράγματα. Όχι, δεν, άκου τώρα φίλε. Το σύστημα είναι σάπιο εκτός Ολυμπιακού. Ο Ολυμπιακός είναι υγιή ομάδα, είναι υγιή επιχείρηση πάνω στο Καραϊσκάκι, όταν έβαλε γκολ η ΑΕΚ, μπήκανε ο παδί του Ολυμπιακού μέσα. Φίλε μου, το είπε και ο Λαμπρόπουλος, το είπε ο ίδιος ο παίκτης. Παρόλο που κάνει και με τη φανέλα αυτό, Άκη. Όλα, τι θα κάνουν οι παίκτες. Καλά κάνει και τώρα. Δεν γίνεται να βάζουν γκολ οι παίκτες και να στεναχωριούνται. Και δεν γίνεται εμείς να δεν είναι οι οπαδοί γιατί ξέρουν ότι αύριο ο Μαρινάκης θα τους έχει αφήσει απ' έξω. Μπράβο. Όπως άφησε απ' έξω
Και μπράβο του, και εμείς το θέλαμε. Τον άνθρωπο που έδειξε το κύπελο. Ποιο κύπελο? Αυτό το μπουκάλι. Ένα μπουκάλι. Δραπέ, όχι, ένα κυπελάκι. Ένα τέτοιο έδειξε. Στον Αναστασίου. Και ο άνθρωπος, άκου να σου πω. Και του πρώτο διάρκειας. Καλά του έκανε. Άκου φίλε, ποια είναι η διαφορά. Πώς θα γίνει δουλειά? Κάτσε ένα λεπτοτάκι μου. Γιατί δεν μιλάμε για τσουβαλιασμά στον Ολυμπιακό. Πετάξε ένας συνοδός ενός παιδιού αμαία. Ο συνοδός του πέταξε ένα καφέ και το παιδί δεν μπορεί να πάει στο γήπεδο γιατί δεν υπάρχει άλλο συνοδός. Δηλαδή ήταν συγγενής του παιδιού με τις ειδικές ανάγκες, έτσι. Οι διάφοροι όμως που θέλουμε να τα τσουβαλιάζουμε όλα, ο Αλαφούζος λέει θα βρούμε αυτόν που κάνει τα ρατσιστικά, όσο τον ευρήκες εσύ άλλο τόσο τον ευρήκα και εγώ, με τιμούρητη κανονικά και να τον αποβάλουμε. Δεν είδαμε καμιά αποβολή, ίσα ίσα τους χαϊδεύει τα αυτιά. Ο Μελισσανίδης, δεν σας ξενερώσαν αυτοί οι 30 αλήτες που λες, που χαλάσανε τη γιορτή? Εντάξει, ο Μελισσανίδης είπε, δεχόμαστε κάθε τιμωρία και θα κάνουμε έφεση. Υποκριτικό. Θα κάνουμε έφεση. Ναι, γιατί? Αλλού θέλω να πάω. Ο Μελισσανίδης τους ξέρει αυτούς που ήταν μέσα και κάνανε τα επεισόδια. Σίγουρα τους ξέρει, γιατί είναι από την αρχή μέσα. Και για να είναι από την αρχή μέσα, πάει να πει ότι είναι μούρες για να είναι μέσα. Δεν ήταν μέσα ο κάθε τυχόντας, σίγουρα τους ξέρει. Άλλο, δεν σου λέω εγώ ότι ήταν προμελετημένα. Στο Παναθηναϊκό ήταν προμελετημένα. Εκεί δεν συγκρατηθήκανε. Γίνανε όμως τα επεισόδια. Πρέπει να τους αποβάλει. Κοίτα να σου πω, όταν έπαιζε η ΑΕΚ με τον Παλαγιάλη εδώ στο Αίγιο, ήμουν στο γήπεδο, ωραία. Ναι. Β' Εθνική. Ναι. Αυτούς τους 20-30 που βλέπεις, το βλέπαμε και εμείς μέσα στο Αίγιο, μέσα στο στάδιο που κάνανε βόλτες στο Ταρτάν. Ναι. Δίπλα στο σημαίακι του κόρνερ. Και με τον Απόλλων. Οι ίδιοι είναι πάντα. Που, για την υποκρισία του Προέδρου σας λέω που λέει ότι δεν τους ξέρει να τους βρούμε και τέτοια. Όποιος θέλει να κάνει έργο, το κάνει. Το κάνει πραγματικά. Για να λέμε το σωστό λοιπόν, αφού μιλάμε ωραία και καθαρά. Πάντα. Αυτοί που είναι μέσα, ήταν στο Αίγιο, δεν προκαλέσαν κανέναν, δεν έγινε τίποτα. Ναι. Αλλά αν το πάει και ο προπονητής σας και κάνει αυτές τις χειρονομίες, μπροστά στη μόρη των οπαδών, είναι άσχημο. Τι να κάνουμε, ο άλλος μας έκανε δείχνει την πλάτη του μπροστά στη μούρη μας. Ρε φίλε, ρε Γιάννη μου, κάτσε με Γιάννη. Ρε Γιάννη, κάτσε λίγο, περίμενε βρε αγόρι μου. Άκουσε με λίγο. Κάτσε, μπράβο, δεν γίνεται. Άκουσε με λίγο. Ο Τάκης την άλλη φορά έλεγε για έναν πυθικάνθρωπο παουτζή που έδινε τα γεννητικά του όργανα στα μικρά παιδάκια. Γιατί έκανε τίποτα το ίδιο. Τι το ίδιο πράγμα? Έκανε το ίδιο. Αυτός πήγε και τα πάρει στα παιδάκια. Ο Περέιρα δεν πήγε να πάρει κανένα. Εσύ ο Περέιρα. Ο άλλος πήγε και πάρει στα παιδάκια. Γιάννη, πες μου αν έκανε κάτι διαφορετικό, ας το δείξω εγώ τώρα. Έκανε αυτό το πράγμα. Δηλαδή τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Κάτσε, ένας προπονητής. Θύμισε μου για τον Κωστή. Για τον Κωστή το θυμάσαι τι είχε κάνει ο Κωστής? Τα θυμάσαι? Το θυμάσαι μόνο ο Κωστής? Που είχε πάει όλη τη 18, τη 19, όλη η παράδειγμα και έκανε τέτοια. Άλλο, δεν μπαίνουμε εμείς εκεί. Είναι ο παίκτης. Άδικο είχε. Γι' αυτός άδικο είχε. Όχι, ο Περέιρα δεν έκανε τέτοια πράγματα. Γι' αυτός άδικο είχε, κατάλαβες. Σου λέω ότι αυτός είχε δίκιο και ο δικός σας είχε άδικο. Εσύ όχι, δεν θα τα τσουβαλιάσουμε όλα. Άλλο το κολοδάχτυλο, άμα θες να το μάθουμε, και άλλο το έτσι. Το έτσι το κάνει ο καθένας, γονατίζουνε κάτι. Δεν γίνεται. Άκου τώρα, φίλε μου, για να μην τρελαθούμε. Ο Κασάμι δεν έδειχνε. Ο Κασάμι δεν έδειχνε. Άλλο ο Κασάμι. Αυτός έβαγε τη φωτοβολίδα. Άλλο ο Κασάμι. Αυτός έβαγε τη φωτοβολίδα. Μου πες για τον Περέιρα. Μου λες για τον Περέιρα. Έτσι. Και σου λέω, είναι ένας προπονητής ο οποίος παίζει σε 65.000 κόσμο. Έτσι δεν είναι. Έχει υποστεί 2 αναγκαστικές αλλαγές. Έχει αναγκαστεί να κάνει 2 αλλαγές οι οποίες ήταν εκτός προγράμματος. Η ομάδα του παίρνει την πρόκληση στο 90 και τι θες να κάνει, ρε, στεναχωριέται? Τι να κάνει? Όχι να στεναχωριέται. Τι να κάνει? Τώρα ένα λεπτό πρέπει. Εγώ δεν σου είπα να στεναχωρηθείς. Ναι, για πες γρήγορα, πες. Τι να παρηγγείλεις κοψά? Ρε φίλε μου, για ένα λεπτό κάτι. Ο Μίτσελ πέρυσι στην Τούμπα προκάλεσε κανέναν που μπήκανε μέσα οι παουτζίδες? Όχι. Ο Βαλβέρντε προκάλεσε κανέναν με τον Αμπτούν στο Άκα που μπήκανε μέσα οι Παναθηναϊκοί? Όχι. Αυτό το κάνουνε γιατί δεν αντέχουν την ήττα οι οπαδοί του Παναθηναϊκού και της ΑΕΚ και του ΠΑΟΚ. Άκου φίλε μου, κοίτα. Εκεί είναι το ζουμί. Για να γίνεις μεγάλη ομάδα και εσύ και ο ΠΑΟΚ και ο Παναθηναϊκός πρέπει πρώτα να πηγαίνετε στο γήπεδο για το αποτέλεσμα. Για την ομάδα και για το αποτέλεσμα, όχι για τη δικαιολογία. Εδώ τώρα δεν γίνεται τώρα. Έχω χάσει εγώ τώρα από την ΑΕΚ στο 90 και τέτοια και να λέω πω πανηγύρισε ο άλλος προκλητικά. Θα δένει ένας τον άλλον, ο ένας Ολυμπιακός θα δένει τον άλλον αυτόν που το είπε. Εμείς πρώτα απ' όλα, φίλε, να σου πω ένα άλλο παιχνίδι. Έχουμε χάσει παιχνίδι στο 90 με καπνογόνο, με τον Διόπ. Έχει γίνει. Πάλι με την ομάδα μας θα είχαμε βάλει, ρε.
Πάλι με την ομάδα. Ούτε είπαμε να ξαναγίνει το παιχνίδι, ούτε τίποτα. Δηλαδή σκέψου να έχει γίνει κάτι σε μια ομάδα του αντιολυμπιακού μπλοκ. Τέλος πάντων, φίλε Γιάννη. Εσύ προϊστορία έχεις και με τα φώτα έχεις προϊστορία. Εντάξει, άμα αρχίσουμε έτσι. Ναι, όχι, να ξέρεις τι έχει γίνει. Εγώ τώρα δεν πάω να βρω ποιος έχει κάνει τα περισσότερα. Όχι, εγώ σου λέω ότι είναι λάθος. Μην τα βάζεις και το Ολυμπιακό την ίδια με τον άλλον οπαδόν. Γιάννη, εδώ άκου να δεις τι τραβάμε στον Ολυμπιακό και να σου εξηγήσω την αγανάκτησή μας με το τσουβάλιασμα. Εμείς τώρα δεν έχουμε τίποτα αγιόπεδα. Έτσι. 6 λεπτά έχουμε. Τους κρατάμε με νύχια και με δόντια και όχι να κάνουν όχι ως προς τη δράση, ως προς την αντίδραση. Γιατί πάμε σε όλα τα γήπεδα και υφιστάμεθα κάθε είδους τρομοκρατία και λένε οι δικοί μας θα κάνουμε και εμείς τα ίδια. Και να τους κρατάμε εμείς. Και να λέμε δεν γίνεται να κάνετε τα ίδια, γιατί άλλο χουλικανισμός, άλλο πρωταθλητισμός. Και όντως δεν γίνονται τα ίδια, παρόλο που έχουμε προκληθεί. Έρχεται ο ΠΑΟΚ. Ναι, δεν το λέει κανείς. Εσύ το πες ο παδός. Εγώ περιμένω το πει ο υπουργός που τα τσουβαλιάζει όλα. Κατάλαβε. Καλά, οι δημοσιογράφοι ας το παίρνουν Χαρτζηλίκη. Ο άλλος που είναι θεσμικός ωραίας. Πρέπει να το πει, κατάλαβες. Να δώσεις το φωτεινό παράδειγμα, όχι τσουβάλιασμα, γιατί είναι εκ του πονηρού, φίλε. Γιατί και οι δικοί μου, μετά οι δικοί μας οι Ολυμπιακοί, σου λέει αφού είτε ήσυχοι καθίσουμε, είτε τα σπάσουμε, πάλι χρεωνόμαστε, ας τα σπάσουμε, να έχουμε και την ηθική δικαίωση. Ότι δεν είμαστε μαλάκες. Κατά το χουλικάνο σου λέω πάντα. Κατάλαβες τι εννοώ. Ναι, από αυτή την άποψη, από τη σκοπιά τα λέει σωστά. Άμα το δεις από μια άλλη σκοπιά, έτσι κι αλλιώς. Η άλλη ποια είναι. Ποια είναι η άλλη. Η άλλη σκοπιά είναι να ξεκινήσει από κάπου. Ναι, να τιμωρείται. Από τον Ολυμπιακό που δεν κάνει τίποτα να ξεκινήσει. Ρε φίλε, δεν γίνεται να ξεκινήσει από αυτό, δηλαδή δεν γίνεται από τους αθώους. Θα πας από τους εγκληματίες. Κοιτάξτε να δεις. Να σου πω κάτι. Να σου πω. Αν αυτό το πράγμα γίνει 1-2-3 φορές και δούνε ότι στον Ολυμπιακό π.χ. δεν γίνεται τίποτα και στα άλλα γήπεδα γίνεται τίποτα και γίνεται μόνο στον Παναθηναϊκό, δεν μπορούν να καταργούν μετά το ποδόσφαιρο για τον Παναθηναϊκό. Αυτά λέμε. Και να τους κράξει όλη η Ελλάδα. Δεν τους κράξει όλη η Ελλάδα. Αυτό δεν γίνεται τώρα, Γιάννη. Αυτό δεν γίνεται. Έχει γίνει τίποτα στο Καραϊσκάκι και δεν το θυμάμαι. Ρε φίλε, εδώ γίνεται μια προσπάθεια στον Ολυμπιακό. Σου λέω, δεν σου λέω για πάντα. Ολυμπιακός είμαστε, λαϊκές συνοικίες, βράζει το αίμα μας, έτσι. Δεν γίνεται να είναι μάγκες στο Κηφισιά και στο ψυχικό. Δεν κάνει ο πατρονατοφύλακας του ΠΑΟΚ στο Καραϊσκάκι με το καπνογόνο. Τι έκανε? Που το πέταξε το καπνογόνο και κάει και πίσω στο Καραϊσκάκι. Ποιος κάηκε? Ποιος κάηκε? Ποιος κάηκε? Έπαιξε όλο τον αγώνα, τι κάηκε? Έχεις δει κανένα καμένο? Τίποτα, φίλε μου, άστο. Κάηκε, εντάξει, τώρα μην το παίρνεις. Όχι, όταν λες κάηκε, κάηκε. Δεν τι κάηκε. Γιατί το Ολυμπιακό. Ο Κασάμι κάηκε. Ο Κασάμι κάηκε, φίλε. Και στη λεωφόρο. Ο Κασάμι κάηκε. Στη λεωφόρο. Δεν κάηκε κανείς παίκτης του ΠΑΟΚ. Και πάνω απ' όλα, φίλε, αυτό που έγινε στη λεωφόρο. Η πόρτα ανοιχτή, όλοι με τα κράνη, με μάσκες και με τα. Ο Υπουργός Δημοσίας Τάξης να λέει. Αυτό είναι σχεδιασμένο. Το είπε όχι δικά μας λόγια. Του Υπουργού Δημοσίας Τάξης, του κυρίου Πανούση, του συνάδελφου του κυρίου Κοντονή. Ο ίδιος το είπε. Είναι προσχεδιασμένα. Και ο άλλος πάντα να τα τσουβαλιάσει όλα. Και τα κάνανε που κερδίσανε 2-0. Αν είναι δυνατόν. Τι εντάξει. Σου είπα τι θα γίνει. Θα γίνει 1-2-3 και μετά θα απομονωθούν. Ωραία. Αν μόλις ματώσει η κάθε διοίκηση. Και εσύ κανονικά, και εσείς λοιπόν έπρεπε να είστε μαζί σε αυτή την καινούρια αρχή. Μα είμαστε, βέβαια είμαστε. Εμείς είμαστε μόνο μαζί, φίλε. Κοιτά, εμείς είμαστε με την νομιμότητα. Καλώς, όχι ότι τη θέλουμε και πολύ, αναγκαζόμαστε να είμαστε, για να σου πω και στα ίσα. Γιατί και εμείς έχουμε παιδιά από λαϊκές συνοικίες που βγάζουν το αίμα τους, Νίκαια, Κορυδαλό, Ταμπούρια, Δραπετσόνα, Κατσικυριά, όλοι δίτερ πάμε στη Λέτα παίζαμε. Δηλαδή, δεν γίνεται να είναι μάγκες στο ψυχικό και στην Εκάλη και η Εκάλη και δηλαδή με την ανοχή του κράτους. Έτσι, γιατί αυτά βλέπουμε. Άλλο, από εκεί και πέρα. Αν θέλει να γίνει μια αρχή, η αρχή γίνεται ορθόδοξα. Έκανες, τιμώρησε, όπως έχει γίνει τώρα. Έτσι, έκανες, τιμώρησε. Άμα του χρόνου έχει ΑΕΚ, ας πούμε, -3 και -2 από του χρόνου, θα πονέσει και με τους Αλίδης, θα τους αναγνωρίσει. Κάτσε τους κουκουλοφόρους. Και μισό λεπτό, Γιάννη. Και εμείς οι Ολυμπιακοί έχουμε και ένα πρόεδρο που επενδύει κάθε χρόνο. Έχει βάλει 60 εκατομμύρια, 70, 80, δεν ξέρω πόσα ακριβώς. Έχει βάλει πάρα πολλά λεφτά τέλος πάντων. Και οι άλλοι πρόεδροι των άλλων ομάδων δεν έχουν βάλει, ρε Γιάννη. Τα μανταλάκια. Ο δικός σου ο πρόεδρος είναι ο μόνος που βγάζει. Βγάζει.
Στο παρέφερε, μην τα βάζεις και στο παντελόνι, το εννοείς. Όχι, ρε, εννοώ ότι αυτά που βγάζει τα βάζει στην ομάδα τέλος πάντων. Γιατί, ας τα κάνετε κι εσείς. Ρε παιδί μου, ας πάει ο Αλαφούζος να βάλει 6 εκατομμύρια για επένδυση και να τα ξαναπάρει πίσω. Πού είναι το κακό. Ή να δώσει τα δάνειά του αυτά που χρωστάνε. Τι λες, ρε φίλε. Να παραπληρώσει. Άκου τώρα, φίλε μου, ο Μαρινάκης. Με το που ήρθε στον Ολυμπιακό. Τι ώρα είναι. Με το που ήρθε στον Ολυμπιακό. Έδωσε 60. Το πρώτο που έκανε ήταν να πληρώσει τα χρέη. Δεν κάθισε, δεν μπορούσε. Δεν πήγε την ομάδα στην Εθνική. Να σου πω εγώ το άλλο. Ή μπορούσε να μην πληρώσει τα χρέη, τίποτα, και να βάλει μπροστά τον κόσμο του Ολυμπιακού και να λέει: είχαν πληρώσει εγώ τα χρέη, έχουν πληρώσει μήπως τίποτα άλλο. Με αυτή τη λογική, στην πόλωση, ή δεν έχει κόσμο Ολυμπιακός να το υποστηρίξει αυτό. Και να λέγαμε κι εμείς: ξέρεις κάτι, γιατί έχει πληρώσει ο Αλαφούζος, έχει πληρώσει ο Μελισσανίδης, έχει πληρώσει ο Σαββίδης, δεν πληρώνουμε τίποτα, ρίχτα και να τα έγινε στις μεταγραφές. Να παίρνε τώρα τα 60 εκατομμύρια, ξέρεις πόσοι παικταράδες είναι. Και 5 παικταράδες. Τα ξέρει την πρώτη χρονιά εκεί. Ναι. Αυτά που έδωσε στα χρέη. Έτσι. Αλλά ο άνθρωπος πήγε ορθόδοξα. Λέει δεν γίνεται, γιατί έχει σκοπό να προσφέρει. Έχει σκοπό να δημιουργήσει. Δεν έχει σκοπό να καταστρέψει. Όποιος θέλει να κάνει το εσύ σαν νοικοκύρη στην οικογένειά σου, δεν γίνεται να πηγαίνεις διακοπές και να χρωστάς στη ΔΕΗ, τα τηλέφωνα, τα φροντιστήρια των παιδιών, όλα και καλά λεζάντα. Και είμαστε και διακοπές στο Holiday Inn. Δεν γίνεται αυτό, αυτό κάνουν οι άλλοι. Λοιπόν, την Παρασκευή τα λέμε και στην Πέμπτη στο γήπεδο. Πέμπτη γήπεδο μετά από καιρό. Για να δούμε. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.